πρέπει να πας στις δημόσιες υπηρεσίες? Στο 11888 σου λέμε τα πάντα. Για ΚΕΠ και εφορίες, για υπουργεία και πολεοδομίες, αλλά και για δημαρχία. Ό,τι κι αν ψάχνεις, το βρίσκεις στο 11888. Αυτό το Σάββατο με την Αγορά, Joe Cocker Live. Το τελευταίο διπλό CD του θρύλου της ροκ με όλες τις μεγάλες επιτυχίες του. Το Σάββατο η κασετίνα και με τα δύο CD. Μαζί, μυστήσιμα και νόστιμα, αυθεντικές γεύσεις από τη λαϊκή μας παράδοση και τη γνήσια μοναστηριακή κουζίνα. Αγορά, νέα πολιτική και οικονομική εφημερίδα με την υπογραφή του Νίκου Χατζηνικολάου. Έλα να, ρε, να κάτσεις στη θέση μου. Μην κουράζεσαι με τη μπακ τσάντα σου. Πάλι τρολάρεις τον κόσμο, Αγισίλαε. Κάμε δουλειά σου, Μάρθα. Έλα. Από πού πηγάζει τόση φρεσκάδα? Η δική μας πηγάζει από το Βίκο. Γιατί τα νέα αναψυκτικά Βίκος είναι τα μόνα με φυσικό μεταλλικό νερό. Η Real News ροκάρει και φέρνει αποκλειστικά τη δισκογραφία των Rolling Stones. Αυτή την Κυριακή, Voodoo Lounge 1994. Μαζί, ο Δημήτρης Μητροπάνος τραγουδάει τους μεγάλους συνθέτες. Τα αυθεντικά άλμπουμ που έγραψαν ιστορία. Αυτή την Κυριακή, τα νυχτέρια μας σε μουσική Σταύρο Κουδουμτζή. Και 5 τυχεροί αναγνώστες κερδίζουν από 10.000 ευρώ. Real News, η αληθινή εφημερίδα. Μάρθα! Έλα, Γησίλε. Θέλω να μιλήσουμε πολύ σοβαρά για τη σχέση μας. Μη με χωρίσεις, Αγισίλε. Εγώ πότε θα γίνω μάνα? Λόλε! Από πού πηγάζει τόση φρεσκάδα? Η δική μας πηγάζει από το Βίκο. Γιατί τα νέα αναψυκτικά Βίκος είναι τα μόνα με φυσικό μεταλλικό νερό. Για να προχωρήσεις μπροστά, πρέπει πρώτα να κοιτάξεις πίσω. Και όλα αυτά που στην αρχή μοιάζουν με απλές εικόνες, να τα δεις να ζωντανεύουν και να αναβιώνουν μπροστά στα μάτια σου όλη την παραγωγική μας ιστορία. Από τον πυλό, στο μάρμαρο και στο μπαρούτι. Από την ελιά και το λάδι, στο νερό και στο μετάξι. Από το Βόλο στη Λέσβο και από εκεί στο Σουφλί. Από τη Στυμφαλία και τη Δημητσάνα, ως την Τίνο και τη Σπάρτη. Παντού. Ένα ταξίδι που θα σε κάνει να καταλάβεις ότι οι Έλληνες ήξεραν πάντα να αξιοποιούν τους φυσικούς πόρους. Να δημιουργούν. Να καινοτομούν. Και τελικά να προχωράνε μπροστά. Αυτό το ταξίδι κάνουμε πάνω από 10 χρόνια τώρα στο Πολιτιστικό Ίδρυμα του Ομίλου Πειραιός. Και σήμερα ξεκινάμε ένα νέο κύκλο για τον πολιτισμό και το περιβάλλον. Μέσα από τα 7 και σύντομα 9 μουσεία μας σε όλη την Ελλάδα, τις πρωτότυπες εκδόσεις, τα ερευνητικά και εκπαιδευτικά προγράμματα, τη βιβλιοθήκη, αλλά και μέσα από το ανεκτήμητης αξίας Ιστορικό Αρχείο στην Αθήνα. Αυτή είναι η κληρονομιά μας. Αυτή είναι η ταυτότητά μας. Νσαΐ, τάγωνο σαΐ, με πλάσι κοί, του σικουατί. Εσέ δίσκε, τάκο, νσένσοι. Ουστέ, τασκέ, κοούτε. Απόκτησε τώρα το Full Pack του ΟΤΕ TV μόνο με 21,90 ευρώ το μήνα και απόλαυσε πλούσιο περιεχόμενο για όλη την οικογένεια. ΟΤΕ. Μαζί είμαστε ένα.
Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. 11:30 και ξεκινά ο ενικός από το Star. Και για όσους δεν έχουν πρόσβαση στην ελληνική τηλεόραση, ιδίως δηλαδή για τους απόδημους Έλληνες, διαδικτυακά, ζωντανά από το ενικός.gr. Η βραδιά είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, δεν πάει πολλή ώρα που ολοκληρώθηκε η συνέντευξη του Υπουργού Οικονομικών, του κυρίου Γιάννη Βαρουφάκη, μετά το Eurogroup, ένα Eurogroup για τις αποφάσεις του οποίου που σχετίζονται με τη χώρα μας, θα συζητήσουμε αναλυτικά απόψε το βράδυ. Καλωσορίζω τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Νίκο Φίλη, καλωσορίσατε. Τον βουλευτή και πρώην υπουργό της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Μάκη Βορύδη, καλώς ήρθατε. Τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο του Ποταμιού, τον κύριο Χάρη Θεοχάρη, καλωσορίσατε κύριε Θεοχάρη. Τον υφυπουργό παραγωγικής ανασυγκρότησης, περιβάλλοντος και ενέργειας, που εκπροσωπεί και τους ανεξάρτητους Έλληνες στη συζήτησή μας, τον κύριο Παναγιώτη Σγουρίδη, καλωσορίσατε κύριε υπουργέ και εσείς. Καλωσορίζω ακόμη τον υπεύθυνο του γραφείου τύπου της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ, τον κύριο Γιάννη Γκιώκα, καλωσορίσατε. Την βουλευτή του ΠΑΣΟΚ και πρώην υπουργό, την κυρία Φόφη Γεννηματά, καλωσορίσατε κυρία Γεννηματά. Και καλωσορίζω τον καθηγητή στο Τμήμα Διεθνών Οικονομικών Σχέσεων και Ανάπτυξης, στο Πανεπιστήμιο που εγώ αγαπώ λόγω καταγωγής. Υπάρχει γεωγραφική εγκύτητα, έτσι. Στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο της Θράκης, τον κύριο Διονύση Χιόνι. Κύριε καθηγητά, καλώς ήρθατε. Καλωσορίζω επίσης τρεις συναδέλφους μου, την κυρία Χριστίνα Κοραή. Καλωσορίσατε, κυρία Κοραή. Την κυρία Ελένη Καλογεροπούλου. Καλωσορίσατε, κυρία Καλογεροπούλου. Και τον κύριο Τάκη Χατζή. Καλωσορίσατε, κύριε Τάκη. Καλησπέρα, κύριε Νικό. Καλησπέρα, κύριε Νικό. Αμέσως. Βάλατε δίπλα στην κυρία. Ναι. Να περάσω την άσχημη βραδιά. Γνωρίζω την αμοιβαία σας συμπάθεια. Άλλο αυτό. Θα ξεκινήσουμε με πρώτο θέμα μας την απόφαση του Eurogroup. Να αποκωδικοποιήσουμε αυτή την απόφαση. Θα πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα για να έχουμε χρόνο να αναπτύξουμε έναν πλήρη πρώτο γύρο διαλόγου. Πρέπει να πας στις δημόσιες υπηρεσίες? Στο 11888 σου λέμε τα πάντα. Για ΚΕΠ και εφορίες, για υπουργεία και πολεοδομίες, αλλά και για δημαρχία. Ό,τι κι αν ψάχνεις, το βρίσκεις στο 11888. Αυτό το Σάββατο με την Αγορά. Joe Cocker Live. Το τελευταίο διπλό CD του θρύλου της ροκ με όλες τις μεγάλες επιτυχίες του. Το Σάββατο η κασετίνα και με τα δύο CD. Μαζί, μυστήσιμα και νόστιμα. Αυθεντικές γεύσεις από τη λαϊκή μας παράδοση και τη γνήσια μοναστηριακή κουζίνα. Αγορά, νέα πολιτική και οικονομική εφημερίδα με την υπογραφή του Νίκου Χατζηνικολάου. Μάρθα! Έλα, Γησίλα, ε. Θέλω να μιλήσουμε πολύ σοβαρά για τη σχέση μας. Μη με χωρίσεις, Αγισίλα, ε. Εγώ πότε θα γίνω μάνα? Λόλε. Από πού πηγάζει τόση φρεσκάδα? Η δική μας πηγάζει από το Βίκο. Γιατί τα νέα αναψυκτικά Βίκος είναι τα μόνα με φυσικό μεταλλικό νερό. News ροκάρει και φέρνει αποκλειστικά τη δισκογραφία των Rolling Stones. Αυτή την Κυριακή, Voodoo Lounge 1994. Μαζί, ο Δημήτρης Μητροπάνος τραγουδάει τους μεγάλους συνθέτες. Τα αυθεντικά άλμπουμ που έγραψαν ιστορία. Αυτή την Κυριακή, τα νυχτέρια μας σε μουσική Σταύρο του Γιουμτζή. Και 5 τυχεροί αναγνώστες κερδίζουν από 10.000 ευρώ. Real News, η αληθινή εφημερίδα. Για να προχωρήσεις μπροστά, πρέπει πρώτα να κοιτάξεις πίσω και όλα αυτά που στην αρχή μοιάζουν με απλές εικόνες, να τα δεις να ζωντανεύουν και να αναβιώνουν μπροστά στα μάτια σου όλη την παραγωγική μας ιστορία. Από τον πυλό, στο μάρμαρο και στο μπαρούτι. Από την ελιά και το λάδι, στο νερό και στο μετάξι. Από το Βόλο στη Λέσβο και από εκεί στο Σουφλί. Από τη Στυμφαλία και τη Δημητσάνα ως την Τίνο και τη Σπάρτη. Παντού.
Ένα ταξίδι που θα σε κάνει να καταλάβεις ότι οι Έλληνες ήξεραν πάντα να αξιοποιούν τους φυσικούς πόρους, να δημιουργούν, να καινοτομούν και τελικά να προχωράνε μπροστά. Αυτό το ταξίδι κάνουμε πάνω από 10 χρόνια τώρα στο Πολιτιστικό Ίδρυμα του Ομίλου Πειραιός. Και σήμερα ξεκινάμε ένα νέο κύκλο για τον πολιτισμό και το περιβάλλον. Μέσα από τα 7 και σύντομα 9 μουσεία μας σε όλη την Ελλάδα, τις πρωτότυπες εκδόσεις, τα ερευνητικά και εκπαιδευτικά προγράμματα, τη βιβλιοθήκη, αλλά και μέσα από το ανεκτήμητης αξίας ιστορικό αρχείο στην Αθήνα. Αυτή είναι η κληρονομιά μας. Αυτή είναι η ταυτότητά μας. Έλα ρε, να κάτσεις στη θέση μου. Μην κουράζεσαι με τη μπακ τσάντα σου. Πάλι τρολάρεις τον κόσμο, Αγισίλα, ε. Κάμε δουλειά σου, Μάρθα. Έλα. Από πού πηγάζει τόση φρεσκάδα? Η δική μας πηγάζει από το Βίκο. Γιατί τα νέα αναψυκτικά Βίκος είναι τα μόνα με φυσικό μεταλλικό νερό. Nsa'i, tagono sa'e, mekla shiko'i, tushikwati. Eshedishche, tako, nchenshoi. Ushte, tasche go'ute. Απόκτησε τώρα το Full Pack του OTE TV μόνο με 21,90 ευρώ το μήνα και απόλαυσε πλούσιο περιεχόμενο για όλη την οικογένεια. OTE. Μαζί είμαστε ένα. Λοιπόν, πάμε να μπούμε στη συζήτησή μας. Ας ξεκινήσουμε με τον συνάδελφο, τον Θάνο Αθανασίου από τις Βρυξέλλες, να μας δώσει τις τελευταίες πληροφορίες. Κουρασμένο σε βλέπω, Θάνο, διότι η μέρα ήταν δύσκολη εκεί πολύ σήμερα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Είναι ξεκάθαρο αυτό το οποίο έχει γίνει πάντως, όπως και αν το λέει ο καθένας. Και ο Ντάισεμπλουμ, ο πρόεδρος του Eurogroup και ο Έλληνας Υπουργός Οικονομικών μας λένε ότι την Τετάρτη, με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο, ξεκινάνε συνομιλίες της κυβέρνησης με τους θεσμούς. Που στις Βρυξέλλες καταρχήν, σε ένα επίπεδο και σε ένα άλλο επίπεδο στην Αθήνα κάποια στιγμή. Όχι απαραίτητο στην Τετάρτη. Η ομάδα η οποία θα είναι βέβαιο αυτό για την Αθήνα. Συγγνώμη που σε ρωτώ, αλλά καταλαβαίνω ότι αυτό το λέει μόνο ο Ντάισεμπλουμ. Δεν άκουσα την άλλη πλευρά να το λέει. Δεν το λέει η ελληνική πλευρά, αλλά όταν θα έρθει η ώρα και όταν θα ζητηθεί από την Αθήνα να καλέσει έστω τεχνικά κλιμάκια, έστω κάποιους ανθρώπους πρέπει να δουν κάποια πράγματα εκεί επί του εδάφους, επειδή ακριβώς αυτή είναι η διαδικασία και δεν μπορεί να είναι άλλη, αυτό θα γίνει. Δεν μπορούν να το ξεπεράσουν δηλαδή. Εν πάση περιπτώσει, κάποια στιγμή θα κατέβουν κάποιοι στην Αθήνα, ίσως να μην κατέβει ο Ντέκλαν Κοστέλο, ο Κλάους Μαζούχ και ο Ρίση Γκογιάλ. Θα κατέβουν κάποιοι άλλοι. Τώρα, την Τετάρτη μάθουμε, αλλά ξεκινάει η συζήτηση. Και τι περιμένουμε? Περιμένουμε να φτιάξουμε μια συμφωνία η οποία κατά τον Υπουργό Οικονομικών θα περιέχει 5, 6, 7, 10 στοιχεία τα οποία είναι εφικτό, ανθρωπίνως δυνατό να γίνουν μέσα σε 3 εβδομάδες με 2 μήνες maximum. Κατά τους Ευρωπαίους θα είναι μια περιεκτική συμφωνία η οποία θα δείχνει ότι μπορεί να ολοκληρωθεί ο λεγόμενος πέμπτος έλεγχος. Και οι δύο λένε το ίδιο πράγμα με άλλα λόγια. Τι θα έχει αυτή η συμφωνία? Σύμφωνα με το ρεπορτάζ, σύμφωνα με τις κοινοτικές πηγές με τις οποίες μιλήσαμε μετά από τις δύο συνεδρίες τύπου, πρέπει οπωσδήποτε να διασφαλίζεται η βιωσιμότητα του προπολογισμού 2015. Δεν μπορεί να υπάρχει κανένα κενό, δεν μπορεί να υπάρχει πολύ μεγάλη απόσταση, δεν μου λένε, και από τον στόχο για το πρωτογενές πλεόνασμα. Δεν μιλάνε για το 3%, αλλά δεν δεσμεύονται από σήμερα για το 1,5%. Και αυτό είναι ξεκάθαρο. Ως εκ τούτου, θα φάνε πάρα πολύ χρόνο προσπαθώντας να φτιάξουν τις τρύπες του προπολογισμού. Μου το λέει άνθρωπος ο οποίος κοιτάει, κάνει αυτή τη δουλειά. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι το εύκολο κομμάτι. Το κομμάτι των διαρθρωτικών είναι πολύ δυσκολότερο. Διότι το πρώτο θέμα που θα θέλουν να συζητήσουν θα είναι το θέμα των μη εξυπηρετούμενων δανείων. Είναι η γνωστή μας ιστορία με τους πληστηριασμούς.
θα το θέσουν εντόνως, κάτι το οποίο κάνει όλα τα υπόλοιπα όσα ακούσαμε να έρχονται σε δεύτερη μοίρα. Τώρα θα είναι τα 7 που έχει μέσα στο γράμμα του Υπουργού Οικονομικών. Ακόμα και ο ίδιος είπε ότι μπορεί να είναι και άλλα 7. Μίλησε άλλα για εμπλουτισμό, εμπλουτισμό της λίστας. Σε κάποια θα καταλήξουν. Αυτή η διαδικασία πρέπει να τελειώσει πάρα πολύ σύντομα. Είναι ξεκάθαρο επίσης ότι λεφτά δεν θα πάρουμε αν δεν είμαστε αποτελεσματικοί. Αν δηλαδή δεν φέρουμε αποτέλεσμα μετρήσιμο και στα δημοσιονομικά και στα διαρθρωτικά. Υπάρχει πιθανότητα να εκταμιευθεί σταδιακά η δόση. Ναι, ήταν ξεκάθαρο ο Ντάισεμπλουμ ότι μπορεί να γίνει αυτό εάν έχουμε μια συνολική συμφωνία μπροστά μας και στη συνέχεια δείξουμε ότι αφού γίναν μία-δύο μεταρρυθμίσεις, είναι απολύτως βέβαιο ότι θα γίνουν και άλλες. Όταν δηλαδή αποκτήσουν εμπιστοσύνη οι Ευρωπαίοι, θα κάνουν αυτό το οποίο κάνανε και σε κάθε άλλη περίπτωση. Τώρα, επειδή όπως γνωρίζεις το συνηθίζω, θα σου δώσω κι εγώ μια πληροφορία από την Αθήνα για να τη διασταυρώσεις εκεί στις Βρυξέλλες και να δούμε αν η γυάλινη σφαίρα στην οποία βλέπω το μέλλον εξακολουθεί να λειτουργεί. Λοιπόν, εγώ λέω και το βίντεο κρατείτε ότι την Παρασκευή η συνάντηση Juncker-Tsipras είναι πολύ πιο σημαντική από ό,τι νομίζουμε και από ό,τι έχει αφαιθεί να εννοηθεί. Λέω δηλαδή ότι πιστεύω ότι μπορεί αυτή η συνάντηση να είναι καθοριστική, καθοριστικότερη από ό,τι οι συζητήσεις με τους θεσμούς, τους είπαμε τώρα, με τους θεσμούς για την επίτευξη, της τελικής συμφωνίας. Και θα συμφωνήσω. Θα συμφωνήσω. Εντάξει. Αλλά δεν θέλω να πω ακόμα περισσότερα. Ας περιμένουμε την Παρασκευή. Θα περιμένουμε την Παρασκευή. Πάμε στη συζήτησή μας τώρα. Οι πληροφορίες μου. Ευχαριστώ θερμά τον Θάνο Αθανασίου που ξενύχτησε για να μας δώσει αυτές τις τελευταίες πληροφορίες από τις Βρυξέλλες. Οι πληροφορίες μου, κυρίες και κύριοι, λένε ότι θα επιδιωχθεί την Παρασκευή στη συνάντηση του Πρωθυπουργού με τον Πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής να υπάρξει, να τεθεί το τελικό πλαίσιο μέσα στο οποίο θα δρομολογηθεί η συμφωνία. Πάμε στον κύριο Νίκο Φίλη. Έχω ένα πρώτο ερώτημα, μια πρώτη απορία που σχετίζεται με το γιατί δεν διεκδικήσαμε από την αρχή το να πάρουμε την τελευταία δόση. Και το διεκδικούμε τώρα έχοντας χάσει ένα μήνα. Διότι άκουσα να λέει ο Θάνος Αθανασίου ότι θα ξεκλειδώσει η δόση τις επόμενες μέρες. Γιατί πήγαμε στα προηγούμενα Eurogroup λέγοντας δεν θέλουμε λεφτά και βρεθήκαμε στη συνέχεια σε αυτή την ασφυξία και τη δυσκολία που μας οδηγεί η υποπίεση στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων με τους θεσμούς. Εμείς θέλουμε με σαφή τρόπο και ουσιαστικό και συμβολικό να καταστήσουμε σαφές ότι η νέα κυβέρνηση ακολουθεί μια νέα πολιτική σε σχέση με το θέμα του χρέους και σε σχέση με το θέμα του μνημονίου. Και ότι η πίεση που ασκούσε η Τρόικα, κάντε αυτά γιατί δεν παίρνετε τα χρήματα, σε εμάς δεν περνούσε. Εμείς θέλαμε να γίνει σαφές ότι η Τρόικα τελειώνει όπως την ξέραμε, ότι μνημόνιο τελειώνει όπως το ξέραμε και ότι πρέπει να μπει στο τραπέζι το θέμα του χρέους. Δηλαδή μια διπλή διαπραγμάτευση. Τελικά δεν τελειώνει όμως. Τελειώνει όπως την ξέραμε η Τρόικα. Πάμε, λέει, σε νέα αξιολόγηση. Ένα λεπτό. Που σημαίνει ότι ολοκληρώνεται το προηγούμενο μνημόνιο. Η νέα αξιολόγηση αφορά τη συμφωνία την τετράμινη. Τα μέτρα τα οποία δεσμεύτηκε η κυβέρνηση να κάνει μέσα στους 4 μήνες. Τη συμφωνία γέφυρα, τις διαδοχικές αλλαγές. Δεν αφορά το mail, Χαρδούβελη. Δεν επανερχόμαστε, λέει, στην πέμπτη αξιολόγηση. Αυτή τελείωσε. Τέλειωσε. Έχουμε νέα θέματα στα οποία θα κριθούμε ως κυβέρνηση. Αν μπορούμε τους στόχους που θέτουμε εμείς ως κράτος, ως κυβέρνηση. Να το ρωτήσω διαφορετικά, μάλιστα, κύριε Φίλη. Το αποτέλεσμα αυτής της νέας αξιολόγησης, το δημοσιονομικό αποτέλεσμα, πρέπει να είναι ίδιο ή ανάλογο του αποτελέσματος που θα έφερνε το mail Χαρδούβελη. Δημοσιονομικό όχι. Διότι πάμε σε αναμόρφωση του προϋπολογισμού, όπως ακούσατε. Δηλαδή, ρωτώ, πάμε σε ισοδύναμα ή όχι. Άλλο τα ισοδύναμα και άλλο με τι πλεονάσματα. Δεν είναι άλλο. Και με τι πλεονάσματα. Ναι. Το πλεόνασμα είναι ένα θέμα. Το πλεόνασμα είναι σημαντικό θέμα. Διότι αν ο προϋπολογισμός, όπως ακούσατε εκεί, πάει για αναμόρφωση και γίνεται 3. Συζήτηση με πλεόνασμα 3, 2, 1, δεν ξέρω πόσο, αλλά όχι 4,5. Σημαίνει ότι μαζεύονται και τα μέτρα. Σημαίνει ότι τα μέτρα είναι διαφορετικά.
Θα υπάρχουν μέτρα όμως, Νίκο. Συγγνώμη, μέτρα. Αν είναι και τρία, θα υπάρχουν μέτρα. Λέω λοιπόν. Στο τρία θα παρακαλέσω του συναδέλφου μου να μην κάνουν συνεχείς διακοπές, να καταλάβουν. Μία διακοπή. Το ποιο θα είναι το ύψος των πλεονασμάτων έχει να κάνει και με την πόσο θα είναι σκληρή η λιτότητα. Είναι σαφές αυτό το πράγμα. Δεύτερο θέμα που είναι σημαντικό. Έχει να κάνει με την ποιότητα των μεταρρυθμίσεων που συναρτάται και με το θέμα των μέτρων των δημοσιονομικών. Δηλαδή, αν εμείς δεν προτάσουμε και δεν θέλουμε και δεν πειθαρχούμε σε μία πίεση για τη μείωση των συντάξεων, τελειώνει αυτό. Δεν το θέτουμε το τραπέζι. Κατάργηση ΕΚΑΣ και λοιπά, όλα αυτά που έχουν υποθεί. Αυτόματος μηχανισμός μείωσης των επικουρικών. Αν δεν πηγαίνουμε σε μείωση του ΦΠΑ, θα είναι τρόπο οριζόντιο κιόλας και σε θέματα τα οποία είχε αποδεχθεί π.χ. τον τουρισμό η κυβέρνηση Σαμαρά με το mail του κυρίου Χαρδούβελη. Αν λέει δεν ισχύει η λεγόμενη διαπραγμάτευση Χαρδούβελη, είναι προφανές ότι τα μέτρα τα δικά μας είναι η καταπολέμηση της διαφθοράς, η καταπολέμηση της φοροδιαφυγής και μάλιστα τα μέτρα τα οποία ανέφερε ο κύριος Βαρουφάκης στο mail μέσα και τα οποία όπως είδαμε σήμερα τα εμπλούτησε, είναι μέτρα τα οποία θίγουν στην καρδιά τη διαφθορά και τη φοροδιαφυγή. Για παράδειγμα, η πρόταση για τον έλεγχο των τριγωνικών συναλλαγών. Αυτό που είναι μια ιστορία που κατεξαίρεσε στην Ελλάδα. Θα σχέση... το έλεγε και η κυβέρνηση Σαμαρά αυτό. Και εμείς θα το κάνουμε. Όπως και τη λοταρία. Το είχαν ψηφίσει. Ένα λεπτό, ένα λεπτό. Η λοταρία ήταν πρόταση. Κύριε φίλε, η λοταρία ήταν πρόταση Μαυραγάνη. Τον οποίο ο Μαυραγάνη όταν μίλησε για τη λοταρία. Ξεχλεύει. Πάω στα ουσιαστικά θέματα. Θα πάμε στη λοταρία. Στα ουσιαστικά θέματα. Το θέμα των τριγωνικών συναλλαγών είναι κρίσιμο ζήτημα. Διότι στην ουσία είναι ο μηχανισμός της εισαγωγικά νόμιμης της φοροαποφυγής, δηλαδή φοροδιαφυγής στην ουσία είναι, του μεγάλου επιχειρηματικού κεφαλαίου, που το ζούμε και μάλιστα σε ευαίσθητους τομείς, όπως είναι τα καύσιμα για παράδειγμα. Είναι γνωστό πώς γίνεται η υπερτιμολόγηση ανάμεσα σε offshore εταιρεία που εισάγει και σε δηληστήριο το οποίο διελίζει από αυτή την offshore εταιρεία. Αυτό είναι ένα γεγονός. Και μιλάμε για πολλά χρήματα. Δεν μιλάμε τώρα για την ταμιακή μηχανή. Στο καφενείο, είναι η καρδιά της διαφθοράς η ιστορία των τριγωνικών συναλλαγών και της φοροδιαφυγής. Ήταν νομοθετημένο και από την προηγούμενη. Δεν το κάνανε, μα και τα άλλα, και άλλα πράγματα δεν ήταν νομοθετημένο. Εμείς δεν τα κάνουμε. Γιατί δεν τα κάνανε, όχι γιατί ήταν ανίκανοι άνθρωποι, αλλά εξυπηρετούσαν συμφέροντα, φίλους, κολλητούς, τους δίναν πράγματα. Ήταν ελεγχόμενοι, η λεγόμενη διαπλοκή. Λύνει αυτό το θέμα. Αυτό δηλαδή δεν το... η αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής και το ρωτώ γιατί την αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής με κοινωνικά κριτήρια. Με τον ένα ή τον άλλο τρόπο την ακούμε 40 χρόνια στην έχετε χώρα. Δίκιο. Και άλλα ακούμε 40 χρόνια. Αλλά επαναλαμβάνω, έχει σημασία ποιος αποφασίζει να εφαρμόσει και θα κριθεί. Και πόσο αποτελεσματικός είναι. Και θα κριθεί, λέω. Θα κριθεί, βεβαίως. Ένα είναι η βούληση, συμφωνώ μαζί σας. Ένα δεύτερο όμως είναι η αποτελεσματικότητα. Βεβαίως. Εμείς και έχουμε εντυμότητα προθέσεων και θα αποδειχθεί αν είμαστε και αποτελεσματικοί. Είναι σαφές αυτό που λέτε. Θα κρυθούμε. 40 χρόνια κυβερνούσαν άλλοι. Σε να μην τα μεταλλάξουμε όλα. Άρα έχει σημασία η προτεραιότητα. Το χτύπημα της μεγάλης φοροδιαφυγής. Δεύτερον. Αυτό πηγαίνει μαζί με το χτύπημα και της διαφθοράς. Δεύτερον. Η ιστορία που αφορά τη μικρομεσαία θα λέει κανένας φοροδιαφυγή που στις συνδίκες κρίσης ως έναν βαθμό είναι αντικατάσταση εισοδήματος. Εισοδηματικών απολειών. Έτσι λειτουργεί. Και εκεί θα ληφθούν μέτρα. Θα ληφθούν μέτρα τα οποία σε μεγάλο βαθμό δεν είναι μόνο καταστολή, είναι και μια αλλαγή συνολικά της φορολογίας, έτσι ώστε να αισθανθεί ο πολίτης μεγαλύτερη δικαιοσύνη. Διότι αν τον φορολογείς από το πρώτο ευρώ που εισπράττει, με 24%. Αλλά όλα αυτά τα πήγατε πίσω τώρα. Όχι, δεν τα πήγαν πίσω. Πώς. Τις 12.000 ευρώ αφορολόγητο αυτά. Που έλεγε ο ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Βαρουφάκης σε μένα εδώ την περασμένη Δευτέρα, είπε ότι αυτό πάει πίσω. Σας ξαναλέω, μπροστά είναι τα θέματα, δεν είναι πίσω. Και έχουμε πρόγραμμα, και έχουμε πρόγραμμα τετραετίας. Μπροστά με το μέλλον. Με αυτή την έννοια προφανώς. Δεν τα ξεχάσαμε. Στο αυτό μέλλον. Κυρία Κοραή, έχω μέχρι εκεί φτάνει το μυαλό μου. Κύριε Σαντιγκολάου, βεβαίως θα αντιλαμβάνεστε κι εσείς. Εμείς δεν πάμε σε 4 μήνες να αλλάξουμε τα πάντα. Δεν μπορούμε. Βάζουμε μια προτεραιότητα. Πράγματι, στο τετράμινο μέσα δεν είναι προτεραιότητα αυτό. Αλλά όμως, επαναλαμβάνω, έχουμε δέσμευση για 4 χρόνια διακυβέρνηση. Τώρα,
Η σημασία όμως της απόφασης. Το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης θα εφαρμοστεί. Βεβαίως. Σας ρωτώ γιατί μαθαίνω ότι σήμερα υπήρξε και τζαρτζάρισμα, να το πω έτσι. Από τον Σόιμπλε στο Βαρουφάκη, στο Eurogroup. Του εξηγήσαμε του τύπου ότι είναι μονομερής ενέργεια, πώς θα το κοστολογείτε και πώς θα το πληρώσετε. Και ξέρουμε ότι τα πρώτα χρήματα που έχουμε βρει δεν είναι αυτά που θα θέλαμε. Θα βρούμε και άλλα. Και θα επιδιώξουμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση, αφού αναγνωρίζει πια η Ευρωπαϊκή Ένωση επισήμως ότι η ανθρωπιστική κρίση που υπάρχει στη χώρα μας είναι αποτέλεσμα των μνημονιακών πολιτικών, θα πρέπει με βάση την αλληλεγγύη την ευρωπαϊκή να χρηματοδοτήσει ένα μέρος αυτού του προγράμματος. Και είναι κρίσιμο θέμα, διότι προσέξτε, εμείς θέλουμε να πάρουμε από κάπου και να δώσουμε αλλού. Η ιστορία της καταπολέμησης διαφθοράς και της μεγαλοφοροδιαφυγής. Με την ιστορία της ανθρωπιστικής κρίσης και της ανάπτυξης και της απασχόλησης, της καταπολέμησης ανεργίας, είναι δύο πλευρές του ιδίου προβλήματος. Της οικονομικής ανάπτυξης κύριε που φίλε, πρέπει να υπάρξει. Πάντως δεν ήταν ιδιαίτερο σεφής η πρόταση με αυτούς τους κατασκόπους, τους τουρίστες, τις νοικοκυρές που θα τριγυρνάνε. Και εγώ δεν έχω καταλάβει εμένα και πώς θα γίνει. Δηλαδή κιόλας. Θα κάνουν. Δεν μου αρέσει, δεν θέμα ευφυΐας. Δεν μου αρέσει. Υπάρχουν άλλοι τρόποι για να στριμώξεις αν θέλεις και να δημιουργήσεις φορολογική συνείδηση. Παραμένει όμως το τραπέζι. Παραμένει, γιατί θα δούμε θα γίνει. Ο κύριος Βαρουφάκης σας αρέσει. Δεν τόσο, βεβαίως, πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Παλαιόθεν μάλιστα. Όχι, δεν τον γνωρίζω από τώρα. Όχι, λέω επειδή. Βεβαίως. Αλλά δεν σημαίνει ότι όλες οι προτάσεις είναι. Ο κόσμος περίμενε, επειδή είχατε προεκλογικά ανεβάσει πάρα πολύ τον πύχη σε ό,τι αφορά τη φοροδιαφυγή και τους ολιγάρχες. Ότι από τις πρώτες κινήσεις που θα έκανε η κυβέρνησή σας θα ήταν. Λέει σε πόσο διάστημα μέσα, στους 40 μέρες. Σε 40 μέρες. Δεν έχετε φέρει λίγο σχέδιο ακόμα, κύριε Φίλιππ. Περιμένετε λίγο. 45 μέρες κυβέρνησης. Μόλις χθες φτιάξαμε ένα λεπτό. Στην Ολομέλεια δεν έχει έρθει να μιλάω σε έναν έναν. Εντάξει, κύριε Φίλιππ, σε ό,τι αφορά τους ολιγάρχες. Μόλις χθες συγκροτήσαμε τη δομή με τον κύριο Νικολούδη επικεφαλής για την καταπολέμηση της διαφθοράς. Μόλις χθες. Δηλαδή στη Βουλή. Το επόμενο διάστημα θα περιμένουμε. Ο κύριος Νικολούδης έχει δεσμευτεί στη Βουλή μέσα, τον έχετε ακούσει, ότι μέσα στους επόμενους μήνες θα έχει 2,5 δισεκατομμύρια έσοδα από την πάταξη της διαφθοράς και της μεγαλοφοροδιαφυγής. Ειδικά από τα λαθρεά τσιγάρα. Λοιπόν. Όμως βεβαίως θα κρυθούμε σε αυτά τα ζητήματα. Πάντως τόση ώρα μιλάτε και λέτε ωραία πράγματα τα οποία πραγματικά όλοι τα θέλουμε να γίνουν στην Ελλάδα και δεν αμφιβάλλει κανείς. Αφήστε να τα κάνουμε λοιπόν. Ένα λεπτό. Να μείνουμε λίγο στον πυρήνα στον της συνέντευξης. Αλλά για να τα κάνουμε. Γιατί φύγαμε. Ένα λεπτό. Δηλαδή εγώ θέλω να ρωτήσω τον κύριο Φίλη αμέσως. Τάκη θα σου δώσω το λόγο. Θέλω να ρωτήσω τον κύριο Φίλη. Τι διαφορά έχει από την κυβέρνηση του που ήταν υπουργός ο κύριος Βορύδης, η οποία πήγαινε και μίλαγε με την Τρόικα στο Παρίσι, που η δική σας κυβέρνηση θα μιλήσει με τους θεσμούς στις Βρυξέλλες. Τι διαφορά έχει. Μήπως η ερώτηση θα πρέπει να γίνει στον κύριο Σόιμπλε. Γιατί ο κύριος Σόιμπλε ασμένος. Εγώ εσάς έχω εδώ. Λέω λοιπόν. Γιατί ο κύριος Σόιμπλε και η κυρία Μέρκελ ασμένος αποδεχόντουσαν τα όσα λέγανε. Ο κύριος Σόιμπλε σήμερα τρεις φορές τους απεκάλεσε τρόικα τους θεσμούς. Βεβαίως. Το παιχνίδι είναι αυτό πολιτικό. Έτσι το αποκαλεί. Δεν είναι τρόικα όμως. Και δεν πρόκειται να έρθουν όπως λένε στην Αθήνα για να εξευτιλίζουν τους υπουργούς. Μα είπε ο κύριος Βαρουφάκης ότι είναι ευπρόσδεκτοι όταν χρειαστεί. Άλλο είναι αυτό και άλλο να μπαίνουν και να κάνουν ακτινογραφία. Τα ίδια πρόσωπα θα είναι. Μην τα μπερδεύετε. Μην τα μπερδεύετε. Και μην προτρέχετε. Να τους δούμε πρώτα. Η συζήτηση είναι επί πολιτικού επίπεδου. Η συζήτηση που κατορθώσαμε να υπάρξει μετά τις εκλογές είναι σε πολιτικό επίπεδο. Δεν έγινε ανάμεσα σε εμάς και στη Γερμανία, όπως φαινόταν, σε μια αδύναμη σχέση. Έγινε με όλη την Ιφίλιο, με τις δηλώσεις του Ομπάμα, με τις δηλώσεις του Πούτιν, με την Κίνα, με τον Ολάντ που παρενέβη, με τον Ρέντσι. Δηλαδή το ελληνικό μικρό πρόβλημα σε εισαγωγικά διεθνοποιήθηκε. Αυτό είναι το νέο στοιχείο. Κάντε για να πάω και στον κύριο Βορύδη. Και επιπλέον, να πω κάτι που ο κύριος Χατζη Νικολάου. Και επιπλέον, έχει ενδιαφέρον και η συνέντευξη του Γιούνκερ στην Die Welt. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Έχει, ναι. Διότι δίνει την εικόνα τη σημερινή ιονή κατάληξη του Eurogroup. Ερώτηση στην Die Welt, λοιπόν. Ένα λεπτό, μην το πάμε. Μην σημασία. Μην στη φράση του Χριστιανέμου που λες και εσύ. Λοιπόν. Βλέπεις, έχω αρχίσει και μαθαίνω και τα κόλπα σου. Ναι. Στην λοιπόν. Die Welt, λοιπόν, ο Γιούνκερ αφήνει να εννοηθεί ότι πρέπει να υπάρξει συζήτηση για το χρέος. Οι διεθνείς πιστωτές, λέει, πρέπει να αντιληφθούν ότι πρέπει να συμπεριφέρονται σε χώρες που βρίσκονται σε κρίσιμη οικονομική κατάσταση με διαφορετικό τρόπο. Επίσης λέει ότι πρέπει να είναι περισσότερο πολιτική η διαπραγμάτευση, διότι δεν είναι δυνατόν οι τεχνοκράτες να επιβάλλουν όρους σε εκλεγμένους πολιτικούς ηγεσίες της χώρας.
Ναι, εγώ θέλω να ρωτήσω τον κύριο Φίλη το εξής. Μέχρι τώρα διαπραγμάτευση δεν γινότανε. Προσπαθούσε να γίνει η κυβέρνηση να κάνει κάποιες συνεννοήσεις προκειμένου να γίνει αυτό που έγινε σήμερα. Δηλαδή να αξιολογηθεί η ελληνική οικονομία από τους θεσμούς, τους τρεις θεσμούς. Και σας ρωτάω, κύριε Φίλη, εάν αυτές οι προτάσεις που θα πάρουν οι τεχνοκράτες για να τις εξετάσουν, του κύριου Βαρουφάκη εννοώ, γιατί με email ήταν πρώτα, με email είναι και τώρα ούτως ή άλλως, δεν εγκριθούν από αυτούς τους τεχνοκράτες και πούνε ότι εμείς δεν θέλουμε να το κάνετε έτσι, θέλουμε να το κάνετε έτσι. Και κάποια πράγματα θέλουν να τα αλλάξουν. Γιατί θα κάνουν το λογαριασμό, όπως καταλαβαίνετε. Πλέον δεν θα είναι μια θεωρία, αλλά θα είναι επί της ουσίας. Ποια είναι η θέση της ελληνικής κυβέρνησης, εάν φτάσουμε στο σημείο αυτό, κύριε Φίλη? Πρώτα απ' όλα, mail με mail έχουν διαφορά. Εντάξει, εντάξει. Ο Βαρουφάκης δεν κατηγορείται ότι έστελνε mail κρυφά που τα αποκάλυπταν οι Βρυξέλλες στον ελληνικό λαό. Εντάξει. Για άλλο πράγμα κατηγορείται. Ότι κάνει δημόσια, διαφανή διαπραγμάτευση. Εγώ δεν κατηγόρησα κανέναν. Εγώ σε ρώτησα κάτι άλλο. Τα mail με mail απαντώ. Ναι, εντάξει. Η διαπραγμάτευση του Βαρουφάκη δεν είναι διαπραγμάτευση του Χαρδούβελη. Δεν είναι διαπραγμάτευση. Το έχει καταλάβει όλος ο κόσμος. Τώρα θα γίνει. Και ως προς τον τρόπο που γίνεται δηλαδή ανοιχτά στον ελληνικό λαό. Εντάξει, κύριε Φίλη. Και ως προς τις προθέσεις και ως προς τα αποτελέσματα. Εσείς έχετε δεν δίκιο. Μειώνονται οι συντάξεις. Ναι. Δεν ανεβαίνει ο ΦΠΑ για τον εκλογισμό. Όχι. Αν δεν γινόντουσαν εκλογές. Όχι, σας ρωτάω άλλο. Αν δεν γινόντουσαν εκλογές. Ένα κλίμα των μειώσεων που είχε αποφασίσει η προηγούμενη κυβέρνηση. Νόμος Λοβέρδου. Ήδη πέρασε στις συντάξεις. Βέβαια. Τον περασμένο μήνα. Αυτό έχει κάνει με μάθος. Αυτό είναι νόμος που εφαρμόστηκε. Και επαναλαμβάνουμε ότι εμείς. Ναι, αλλά άκουσα τον κύριο Ντάισελμπλουμ σήμερα και αυτό είναι άλλο κρίσιμο. Δεν θα επιτρέψουμε τις μειώσεις αυτές. Βεβαίως. Άρα και άκουσα σήμερα. Θέλει κατάληξη νόμου όμως. Άκουσα επίσης. Κάποιο πρέπει να γνωρίζει. Αυτό όμως. Όχι, ένα λεπτό. Πώς βεβαίως. Εγώ άκουσα, κύριε Φίλη, τον κύριο Ντάισελμπλουμ στη συνέντευξη τύπου να λέει ότι είναι απόφαση του Eurogroup. Δεσμευτική ότι δεν θα καταργηθεί τίποτα από όσα έχουν ήδη. Δεν θα υπάρχουν μονομερείς ενέργειες. Τίποτα από τα προηγούμενα. Δεν θα καταργηθεί τίποτα από τα προηγούμενα που έχουν γίνει νόμοι του κράτους. Και θα τηρηθούν απολύτως. Θα τηρηθούν απολύτως. Είπε ο Ντάισελμπλουμ στη συνέντευξη τύπου. Αυτό το τετράμινο. Και δεν άκουσα το Βαρουφάκη να το διαψεύδει μετά. Δεν θα υπάρξει μείωση των υπουργικών συντάξεων που ετοιμαζόταν με το mail Χαρδούβελη. Δεν θα υπάρξει μείωση του ΕΚΑΣ. Δεν λέγατε ότι θα καταργήσετε του μνημονιακού νόμου. Αυτό που μου λέτε είναι εύκολο. Αυτή η κριτική. Ο κύριος Στρατούλης βεβαίως το λέγαμε και βεβαίως θα γίνει στο θα χρόνο του διαταραχτία μέσα. Το ένα προς ένα νόμο. Θα ξυλωθούν. Στην τετραετία... Τώρα συζητάμε με τη θηλιά στο λαιμό, διότι είμαστε μπροστά σε μια παγίδα που στήθηκε από το Σαμαρά και τους ομογάλακτρους τους στην Ευρώπη. Το δίμηνο όπου θα έπρεπε η Ελλάδα, η νέα κυβέρνηση, τα είπε και ο Χαρδούβελης, αν θυμάστε, είδαν, λέει, οι εταίροι ότι θα έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ και δυσκολεύεται την κατάσταση. Πάντως, Γιώργο, δεν μπορώ να απαντήσω. Ένα μήνα, ένα λεπτό. Αυτή την παγίδα εμείς την ξεπεράσαμε. Πήραμε ανάσα ως χώρα. Και από ό,τι ακούσατε, θα υπάρξει επίλυση του χρηματοδοτικού ζητήματος, διότι δεν γίνεται αξιολόγηση με βάση την αξιολόγηση νούμερο 5 του Χαρδούβελη. Γίνεται με τα νέα ζητήματα τα οποία έχει θέσει η κυβέρνηση. Κύριε Βορύδη, πώς είδατε τη σημερινή εξέλιξη στο Eurogroup? Φαντάζομαι σας ικανοποιεί το ότι απεμπλέκεται η χώρα από τη δυσκολία σταδιακά. Θεωρώ σημαντικό το ότι, εν πάση περιπτώσει, υπάρχει κάποιο είδους εξέλιξη, αλλά να συνεννοηθούμε και τι είναι ακριβώς αυτή η εξέλιξη. Δεν υπάρχει ακόμα απόφαση. Επομένως, στην πραγματικότητα, ακόμα δεν υπάρχει χρηματοδότηση. Επομένως, από τη στιγμή που ακόμα δεν υπάρχει χρηματοδότηση, όλα τα ζητήματα που μας πιέζουν είναι μπροστά. Άρα, αν με ρωτάτε αν το σημερινό Eurogroup ήταν κρίσιμο ή έχει κάτι το ιδιαίτερο, είναι κρίσιμο υπό την έννοια να τα επεφεύσαν τα χειρότερα, διότι θα μπορούσε να έχει υπάρξει μια εμπλοκή που να έχει δυσκολέψει ιδιαίτερος, αλλά από την άλλη μεριά όλα τα ζητήματα είναι ανοιχτά και είναι μπροστά. Τώρα κοιτάξτε, εγώ δεν θέλω να πω απολύτως τίποτα και δεν το έχω κάνει ποτέ μέχρι τώρα για το πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Δεν έχω κάνει καμία πρόβλεψη, δεν έχω πει το πώς θα πάει η κυβέρνηση, δεν έχω πει το πού θα καταλήξει, δεν έχω πει το ποιες συμφωνίες θα φέρει. Δεν κάνω καμία απολύτως πρόβλεψη. Κάνω μόνο απολογισμό πεπραγμένων μέχρι στιγμής. Είναι 50 μέρες, σημειολογικά οι 50 μέρες, θυμάστε που πάντα λέμε οι πρώτες 100 μέρες μιας κυβέρνησης και τι πρόκειται να γίνει στις πρώτες 100 μέρες. Ωραία, λοιπόν, οι πρώτες 50 πέρασαν, για την ακρίβεια περνάνε αύριο, τους μέτρησα τώρα. Λοιπόν, περνάνε αύριο οι πρώτες 50 και σε αυτές τις πρώτες 50 μέρες, εκείνο το οποίο έχει γίνει είναι το εξής. Την Τρόικα δεν τη λέμε Τρόικα και τους λέμε θεσμούς, αλλά βεβαίως είναι οι ακριβώς ίδιοι τρεις. Είναι το ενδιαφέρον ότι παραμένουν και τα ίδια φυσικά πρόσωπα. Ούτε αυτά δεν έχουν αλλάξει.
είναι ο Κοστέλο. Ναι, αλλά είναι σημασία δεν έχουν τα πρόσωπα. Σημασία έχει η διαδικασία ελέγχου. Μάλιστα. Σημασία έχει, για παράδειγμα, το αν αυτοί οι τρεις συνομιλούν με τον Πρωθυπουργό και μπαινοβγαίνουν στο Μαξίμου. Σημασία έχει αν είναι μέρα παραμέρα στο Υπουργείο Οικονομικών με τις κάμερες απ' έξω και βγαίνοντας κάνουν δηλώσεις για την πολιτική της χώρας. Και θα σου βάλουν στους υπουργούς πώς θα κάνουν τη δουλειά τους, δηλαδή. Ακριβώς. Γιατί έχει μεγάλη σημασία αυτό. Νίκο. Και πόσο απρεπείς μπορούν να είναι και με τους υπουργούς, γιατί όλοι είχαμε βγάλει διαλόγους και του κυρίου Γκογιάλ και του κυρίου Μόρς και του κυρίου Τόμψεν πριν αποχωρήσει. Ήταν, λειτουργούσαν ως απεικιοκράτες, κύριε Βορύδη. Δεν ξέρω εσείς αν το είχατε ζήσει, αλλά το έζησαν και στο Παρίσι και ο κύριος Γκίκας Καρδούβαλης και το είχαν ζήσει παλιότερα και ο κύριος Τουρνάρας. Και στην Αθήνα, γιατί δεν μπαίνανε στο, στο Υπουργείο Εργασίας. Αναφέρομαι στο πιο πρόσφατα. Τι γινότανε. Παρακαλώ. Ωραία. Επειδή εγώ έχω εμπειρία διαπραγματεύσεως από δύο υπουργικές θητείες, και στο Υπουργείο Υποδομών, επίσης σε περίοδου Πρωθυπουργίας Παπαδήμου, αλλά και στο Υπουργείο Υγείας, με Πρωθυπουργό τον Αντώνη Σαμαρά, και επομένως έχω διαπραγματευτεί. Η διαδικασία, αν θέλετε να σας την παραγράψω και σας ενδιαφέρει, είναι πάρα πολύ απλή. Υπάρχουν τεχνικά κλιμάκια. Τα τεχνικά κλιμάκια περιπτώντως παραμένουν ακριβώς τα ίδια. Αν μου πείτε δηλαδή το ποιος θα είναι στο Υπουργείο Υγείας, θα είναι αυτός ο οποίος ήταν και επόπτευε το προηγούμενο πρόγραμμα και παρακολουθούσε την πορεία της εκτέλεσής του. Παρεπιπτόντως, για να αποενοχοποιούμε τα πράγματα, όταν υπάρχει μια συμφωνία, μια οποιαδήποτε συμφωνία, εγώ λέω τη συμφωνία που θα κάνει σε 4 μήνες η κυβέρνηση και η οποία συνδέεται με τη χρηματοδότηση της χώρας. Αυτή η συμφωνία δεν έχει, ας το πω εντός αγωγικών, πολιτικά χαρακτηριστικά ή έχει σε ένα οριακό επίπεδο πολιτικά χαρακτηριστικά. Έχει πάρα πολλές επιμέρους τεχνικές δράσεις. Αυτές δεν τις συζητάς ούτε με τη Μέρκελ. Για να μην σας πω ότι σε πολλές φορές δεν φτάνεις να τις συζητήσεις ούτε καν με τους λεγόμενους principals, δηλαδή τους επικεφαλείς των τριών δομών που ουσιαστικά αποτελούν την Τρόικα. Ούτε καν. Γιατί και αυτοί απολογιστικά το κάνουν. Αυτοί για να μιλήσουν τελικά με τον Υπουργό, αυτοί μιλάνε με τον Υπουργό. Οι επικεφαλείς μιλάνε με τον Υπουργό. Για να μιλήσουν λοιπόν αυτοί με τον Υπουργό, πρέπει πρώτα να έχουν πάρει μια εισήγηση από τους δικούς τους από κάτω. Εκεί λοιπόν υπάρχουν άνθρωποι συγκεκριμένοι και θα είναι οι ίδιοι σε κάθε Υπουργείο, οι οποίοι θα κάτσουν να δούνε την εξέλιξη, την πορεία και την πρόοδο του προγράμματος. Η ίδια διαδικασία θα ακολουθηθεί. Είναι μια διαδικασία διαβουλεύσεως των υπηρεσιακών παραγόντων με τα τεχνικά κλιμάκια. Έρχονται οι διευθυντές, έρχεται ο ΕΟΠΗ, έρχεται ΕΟΦ, έρχονται όλοι όσοι έχουν να εκτελέσουν δράσεις στην κατεύθυνση του προγράμματος, συζητούν, μιλάνε για την πορεία των δράσεων αυτών, συμφωνούν ή διαφωνούν, υποβάλλουν εκθέσεις σχετικά με τις δράσεις και εν συνεχεία υπάρχει κάτι το οποίο ανεβαίνει στο υπουργικό επίπεδο. Στο υπουργικό επίπεδο υπάρχει η συνάντηση με τους επικεφαλείς αυτών των ανθρώπων. Εκεί, αν είναι καλά προετοιμασμένα τα πράγματα, τελειώνει πάρα πολύ γρήγορα. Εγώ πάντοτε τελείωσα αυτές τις συναντήσεις περίπου σε ένα τέταρτο. Και μαζί και η υγεία. Και μαζί και η υγεία. Εντάξει. Κύριε Φίλη, είμαι βέβαιος ότι έχει ξεκινήσει μια καινούργια μέρα και θα δούμε τα αποτελέσματα. Για την ακρίβεια στην υγεία, θα δούμε. Περιγράφεται όμως με μεγάλη ικανοποίηση τη λειτουργία της Τρόικας 5 χρόνια στην Ελλάδα. Αυτό κάνετε μέχρι τώρα. Επαναλαμβάνω, κύριε Φίλη. Τα πρώτα αποτελέσματα έχετε υπόψη σας, επειδή τώρα θέσατε το συγκεκριμένο θέμα, τα είδαμε. Γιατί εμείς από θεματικά νοσοκομείων 5 χρόνια δεν μοιράξαμε. Εσείς τα πήρατε. Έτσι. Άρα λοιπόν, αφήστε, γιατί ήδη ξεκινήσαμε. Πήραμε. Όχι. Ξαναλέω, εμείς από εικονικό πλεόνασμα που αφήσατε από 5,2-2,7. 47 εκατομμύρια από θεματικά νοσοκομείων. 5 χρόνια περιοριστικής πολιτικής δεν πήραμε. Ό,τι αφήσατε εικονικό ήταν για να πληρώσετε τη δόση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Και την παγίδα μας λοιπόν, φτιάξατε. Εντάξει, αφήστε. Ναι. Τώρα, θα μιλήσουμε πάντως, για την παγίδα. Πάντως, η ικανοποίηση, το τονίζω αυτό. Λέτε. Η ικανοποίηση φαίνεται για την Τρόικα από τα όσα λέτε. Καλά δούλευε το πράγμα. Αυτό μας λέτε. Εγώ σας περιγράφω έναν τεχνικό τρόπο και σας ενημερώνω, γιατί αυτός ο τρόπος θα είναι ακριβώς ο ίδιος. Καλά. Γιατί θα είναι ακριβώς ο ίδιος. Το ένα μέρος άλλαξε σίγουρα. Γιατί θα είναι ακριβώς ο ίδιος. Θα είναι ακριβώς ο ίδιος, γιατί σε πολύ μεγάλο βαθμό, κύριε Φίλη, απλώς δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Έχετε να κάνετε τεχνικές συζητήσεις και μάλιστα, αν μιλάμε για το Υπουργείο Οικονομικών, εξαιρετικά σύνθετες τεχνικές συζητήσεις, στις οποίες ουσιαστικά παίρνετε ποσά. Παίρνετε εκτιμήσεις, όσοι το έχουν λειτουργήσει ξέρουν πώς γίνεται αυτή η συζήτηση. Και επομένως, αν εσείς νομίζετε ότι θα συζητάτε με δημιουργικές ασάφειες, σας βεβαιώνω
ότι θα γίνεται αφόρητα σαφής. Δεν θα συζητάμε πλεονάσματα 4,5%. Πιο σαφής δεν θα μπορείς να γίνει. Δεν θα συζητάμε πλεονάσματα 4,5%. Εγώ λέω λοιπόν... Και με δυσθεώρητο δημόσιο χρέος. Εγώ δεν σας διέκοψα. Σας διέκοψα. Με ρωτήσατε. Όχι, καμία ερώτηση. Αν νομίζετε μου λέτε και λέω εσείς όχι, δεν νομίζω. Εγώ δεν έχω καμία ερώτηση. Λέω. Εγώ απέναντί σας να ξέρετε. Μου είπατε αν νομίζετε. Και λέω δεν νομίζω. Δεν έχω καμία απορία. Εντάξει. Έχω απόλυτη σαφήνεια για το τι κάνετε και έχω και εκτίμηση για το τι θα κάνετε. Την εκτίμησή μου δεν θα τη μοιραστώ. Για το τι κάνατε. Για το τι κάναμε με βάση και την εμπειρία και την ιδιωρία του ελληνικού λαού, ναι. Έχετε γι' αυτό καμία άρα, εκτίμηση. Λοιπόν, αυτό, για αν μας, πιστεύετε... Τόσο είναι ικανοποιημένος μιλάτε για το τι κάνατε μαζί με την Τρόικα. Μόλις τελειώσετε. Παρακαλώ. Αν τελειώσατε. Παρακαλώ. Ωραία. Εκείνο λοιπόν το οποίο λέω είναι πάρα πολύ απλό. Δεν θα φύγετε από τις ευθύνες σας κάνοντας αναφορά στα πεπραγμένα της κυβέρνησης του Αντώνη Σαμαρά. Γιατί, σε πολύ μεγάλο βαθμό, αυτό κρίθηκε. Επομένως, στην τελευταία ανάλυση τώρα έχετε εσείς να υλοποιήσετε αυτά που έχετε πει. Και επειδή έχετε ανοίξει και μια ρητορική κυριαρχίας, εγώ διαρωτώ με. Αφού λοιπόν έχουν αλλάξει τα πάντα, έχουμε για πρώτη φορά αριστερά, βρισκόμαστε σε ένα καινούριο τοπίο, διαρωτώ με. Γιατί δεν νομοθετείτε την αύξηση του κατώτατου αύριο το πρωί? Γιατί δεν νομοθετείτε την αύξηση του 13ου, είναι πράγματα τα οποία έχετε υποσχεθεί προεκλογικά. Να απαντήσω, θέλω. Την αύξηση του 13ου, η ερώτηση, το αναρωτιέμαι, είναι εγώ αναρωτιέμαι. Εσείς θα πείτε όποτε θέλετε, εντάξει, θέλετε, ωραία. Αλλά όχι τώρα που μιλάω. Εντάξει. Γιατί λοιπόν την αύξηση του 13ου δεν την κάνετε αύριο το πρωί? Γιατί από τα 2 δις που είναι τα 2 δις για την ανθρωπιστική κρίση, έρχεστε, φέρνεστε τα 200 εκατομμύρια και τα παραπέμπετε σε υπουργικές αποφάσεις που θα δούμε πώς και αν θα εκδοθούν. Γιατί προφανώς κατέστησαν επίδικο, από ό,τι κατάλαβα, στο Eurogroup. Και αυτά. Εσείς θα τα ψηφίσετε, κύριε Βορύδη. Θα το ψηφίσετε, κύριε Βορύδη. Το συγκεκριμένο. Γιατί πότε θα βάλετε και διαφθορά. Και το πρόβλημά σας ήταν ότι η πολιτική σας δεν είχε ένα κοινωνικό πρόσημο. Τώρα δεν θα έχετε μια δυσκολία το να διαχειριστείτε αυτού του είδους τα νομοσχέδια που θα φέρει η κυβέρνηση. Όπως θα λέτε συνέχεια όχι. Όπως γιατί δεν συμφωνεί η Τρόικα και είναι μονομερείς πιθανών ενέργειες. Ξέρετε, κυρία Κοράκη, ξαναγυρνάμε, βλέπετε την ίδια συζήτηση. Την ίδια επιχειρηματολογία την οποία έχω ακούσει επί 5 χρόνια. Τώρα απλώς το ευτυχές είναι ότι έχει να αντιμετωπίσει η νέα κυβέρνηση. Λοιπόν, η επιχειρηματολογία αυτή έχει τα εξής θέματα. Η χώρα πρέπει να χρηματοδοτηθεί. Και ενώ μέχρι χτες, κατά τις δηλώσεις των κυβερνητικών παραγόντων, δεν είχε ανάγκη χρηματοδοτήσεως, γιατί δεν θέλαμε τα χρήματα, είναι η ερώτηση που κάνατε και δεν ξέρω αν λάβατε απάντηση. Δεν είχαμε ανάγκη τα χρήματα, τα 8 δις, δεν τα είχαμε, δεν τα χρειαζόμασταν, γι' αυτό δεν χρειαζόμασταν και παράταση. Ξαφνικά και παράταση θέλουμε, αλλά βεβαίως και χρειαζόμαστε και απελπισμένα μάλιστα τα 8 δις. Άρα λοιπόν, το ψηφίζετε το νομοσχέδιο. Άρα λοιπόν, είναι συγκεκριμένη ερώτηση. Από το Σεπτέμβριο λέγατε ότι φεύγετε από το για τα μέτρα για την ανθρωπιστική κρίση. Τα συγκεκριμένα που έχουν φέρει. Και για τη διαφθορά. Και για τη διαφθορά. Αυτό το συγκεκριμένο που έχουμε φέρει. Πάντως, επειδή έκανα. Με συγχωρείτε όλοι για τη διακοπή που θα κάνω, αλλά επειδή είπαμε πριν για τις τριγωνικές συναλλαγές, έψαξα γρήγορα να βρω τι ίσχυε πριν. Λοιπόν, υπάρχει νόμος για τις τριγωνικές συναλλαγές, ψηφισμένος επί κυβέρνηση Καραμανλή. Υπουργεία Φόλια. Επί Υπουργεία Φόλια. Τις πρώτες διατάξεις. Γιατί δεν λοιπόν, εφαρμόστηκε. Μάλιστα, μία ή δύο υποθέσεις πήγαν στην Επιτροπή Ανταγωνισμού. Έχω μπροστά μου μία υπόθεση που αφορά μία αλυσίδα σούπερ μάρκετ, υπεραγοράς. Οι οποίοι καταβάλουν κάθε χρόνο σχεδόν μηδενικούς φόρους, χρησιμοποιώντας ένα πλέγμα ομόρυθμων εταιριών. Και δεν έχουν ποτέ καταθέσει ισολογισμό. Λοιπόν, δεν υπήρξε ποτέ απόφαση από την Επιτροπή Ανταγωνισμού. Δεν εφαρμόστηκε, δεν εφαρμόστηκε ποτέ ο νόμος. Επομένως, τη διαφορά ένα ζήτημα, του πολιτικού συστήματος δείχνει αυτό. Δεν διαφωνώ μαζί. Η Επιτροπή Ανταγωνισμού είναι πολιτικό σύστημα. Και οι Παπαδήμου το είχαν επαναφέρει, Νίκο. Και οι Παπαδήμου το είχαν επαναφέρει και είχαν πει ότι θα το βάλουν και ποτέ δεν εφαρμόστηκε. Ξέρετε πώς διορίζεται. Δεν είναι τοποθετημένη πολιτικά. Είναι μέσα από τη διαδικασία της Βουλής. Με την πλειοψηφία του κυβερνώντος κόμματος. Έτσι είναι, αφήστε το τώρα. Όχι και τον κομμάτι προτάσει. Αλλά από εκεί και πέρα έχει λειτουργία η Ιωνία ανεξάρτητη αρχή. Αυτό είναι λεπτομέρεια όμως. Θα ψηφίσετε το θέμα της διαφθοράς και την ανθρωπιστική κρίση. Το νομοσχέδιο στην Ελλάδα. Κύριε Φίλη, συγκεκριμένα. Γι' αυτό λέτε τώρα. Γι' αυτό λέμε αύριο. Δεν πήρε θέση το κόμμα, το ξέρετε. Ο Γεωργιάδης είπε όχι. Ανέρεσε ο Γεωργιάδης. Την Κυριακή ανέρεσε και είπε θα ψηφίσω. Τη θέση της Νέας Δημοκρατίας δεν την ξέρετε για το θέμα αυτό. Η προσωπική μου θέση είναι η εξής, για να σα πω ολοκληρωμένα.
ότι τα 200 εκατομμύρια στην πραγματικότητα αποτελούν πρόσχημα δικό σας, προκειμένου δήθεν να πείτε τώρα στο εσωτερικό ομαδικό σας ακροατήριο ότι κάτι κάνετε. Έχουμε δώσει πολύ περισσότερα χρήματα και δεν είδα να τα αναγνωρίσετε. Σε τα 500 εκατομμύρια τα οποία δόθηκαν ως κοινωνικό πλεόνασμα, προφανώς είναι πολύ περισσότερα. Τα δώσατε με όρους ψηφοθυρίας. Καλά, εντάξει. Ενώ εσείς σας ξαναλέω, δεν τα δίνετε με αυτούς. Και δεν πήγαν όλα εκεί που χρειαζόταν να πάνε. Το νομοσχέδιό σας αυτό στην πραγματικότητα έχει τροματικές ατέλειες και ασάφειες, γιατί δεν ορίζει ποια είναι η έσχατη ένδια και φτώχεια στην οποία αναφέρεστε και παραπέμπετε σε υπουργικές αποφάσεις. Δεν έχετε αναφερθεί σε τίποτα. Ναι, και παραπέμπετε σε υπουργικές αποφάσεις για να το προσδιορίζετε. Ακούστε, κύριε φίλη, εμένα δεν με ενδιαφέρουν τα λόγια σας. Εμένα με ενδιαφέρει το νομοθετικό κείμενο. Γιατί αυτό παραγαίνομαι στην πολύ, πιο πολύ η πράξη με ενδιαφέρει. Έτσι. Η πράξη είναι η νομοθετική πράξη. Θα κρυθούμε συντόμως. Σωστά. Εγώ λέω λοιπόν, γι' αυτό και βλέπετε. Υπηρεσίες διαφθοράς, κάτι διαφθοράς. Ξαναλέω, σε ποιο είναι άλλο νομοσχέδιο αυτό. Το ίδιο. Το τρίτο κεφάλαιο, το δεύτερο κεφάλαιο. Εκεί υπάρχουν προσαρμογές. Το δεύτερο κεφάλαιο. Υπάρχουν προσαρμογές καταρχήν, τις οποίες δεν ξέρω αν τις έχουν φέρει, δεν παρακολούθησα, δεν έχει τελειώσει η συζήτηση στην Επιτροπή. Πάμε όμως σε επιμέρους ζητήματα. Κατηγορήστε από τον κύριο Φίλη, το ακούσατε μόλις, ότι στήσατε παγίδα στην κυβέρνηση. Και παρακαλώ να υπάρξει και μια απάντησή σας επ' αυτού. Μάλιστα. Η παγίδα την οποία στήσαμε, υποθέτω, να την περιγράψω για να συνεννοηθούμε. Καλά, εγώ πιστεύω ότι στήσατε παγίδα στον εαυτό σας, αλλά εν πάση περιπτώσει. Ναι, νομίζω, μαζί στήσατε και στη χώρα. Το έχουμε συζητήσει αυτό, αν δεν απαντώ. Ναι, ναι. Ναι. Λοιπόν, λέω το εξής. Διότι αν είχατε προχωρήσει εσείς κανονικά όσα έπρεπε να προχωρήσετε, δηλαδή την αξιολόγηση από το Σεπτέμβριο, είχατε κάνει αυτά που είχατε δεσμευτεί να κάνετε μετά τις ενδομηλικών συναλλαγών που έχουν ψηφίσει. Αν αυτά τα είχατε εφαρμόσει όλα, η χώρα θα είχε μπει σε άλλη φάση. Λοιπόν, η απάντηση είναι η εξής. Αλλά εσείς διώχνατε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στα λόγια το Νοέμβριο και το Δεκέμβριο. Το Σεπτέμβριο, είχαμε αρχίσει. Λοιπόν, ελάτε. Άρα τώρα την έχουμε ξανακάνει. Την έχουμε ξανακάνει, ναι. Και έχουμε έντονη διαφωνία σε αυτό. Σωστό. Λοιπόν, άρα εγώ απαντώ λοιπόν εδώ στο εξής. Στην παγίδα να απαντήσω καταρχήν, γιατί τα άλλα είναι εκτιμήσεις, κρίνονται. Αλλά στην παγίδα. Ποια είναι η παγίδα που λέει ο κύριος Φίλης? Η παγίδα που λέει ο κύριος Φίλης είναι ότι στην πραγματικότητα δεν ολοκληρώθηκε η αξιολόγηση και πάρθηκε μία δίμηνη παράταση προκειμένου να γίνουν οι εκλογές και άφηνε εν συνεχεία στην επόμενη κυβέρνηση περίπου ένα μήνα προκειμένου να ολοκληρώσει την αξιολόγηση. Αυτή είναι η παγίδα στην οποία αναφέρεται ο κύριος Φίλης. Έτσι δεν είναι, κύριε Φίλη? Καλά την περιγράφω την παγίδα. Συν το εικονικό πλεόνασμα. Συν το εικονικό πλεόνασμα. Μεγαλύτερο διάστημα. Συν το εικονικό πλεόνασμα. Το πλεόνασμα. Το πλεόνασμα. Ταμιακό δεν ήταν. Το πλεόνασμα, ξαναλέω, εικονικό δεν μπορεί να είναι. Γιατί όλα τα στοιχεία είναι διασυνδεδεμένα με την Ευρωπαϊκή Στατιστική Αρχή και ελέγχονται κεντρικά. Δεν μπορούμε να πούμε ταμιακό ψέματα, ήταν. Όπως δεν μπορείτε να πείτε και εσείς. Ταμιακό ήταν. Είχαμε 5,2 δι στο ταμείο μέσα. Πλεόνασμα τέτοιο, όχι. 2,7 ήταν. Η έννοια του πλεονάσματος, με την έννοια που το λέτε εσείς, ποτέ δεν είναι ταμιακή. Δεν σημαίνει ότι επειδή έχει 5,2 πλεόνασμα, κάθε στιγμή στο ταμείο είναι 5,2. Το τέλος του έτους λέμε. Έτσι. Άρα η έννοια του κύκλου του έτους, επειδή είναι διαρκής οι υποχρεώσεις του δημοσίου, προφανώς όποιος έχει στοιχειώδη σχέση, όχι με το δημόσιο λογιστικό, αλλά με επιχειρήσεις, ξέρει ότι ποτέ τα λεφτά από αυτή δεν εισπράχθηκαν αυτά. Ακούστε όμως για την παγίδα. Αυτά. Να τελειώσουμε με την παγίδα. Να τελειώσουμε με την παγίδα. Μα έχετε φάει την ψυχή τόση ώρα και μα λέτε τι έγινε πρόπερση. Εμένα τι με νοιάζει και τον κύριο. Ό,τι με ρωτάτε. Εδώ, μα τι μα ρωτάμε, μα πείτε και για αύριο. Μα άμα με συμφωνείτε, τι έγινε πρόπερση, με τις συμφωνίες που κάνει με αύριο. Με τις συμφωνίες που κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν συμφωνείτε εσείς? Απαντώ λοιπόν. Να φύγει το μνημόνιο, να φύγουν οι τρόικες. Δεν συμφωνείτε? Είδατε εσείς να φύγει ένα μνημόνιο καμιά τρόικα. Λέει ο άνθρωπος, μια παράταση τετράμινη. Να πέσουν τα πρωτογενής πλεονάσματα. Λοιπόν, αυτά έχω δει. Να πω για την παγίδα. Για να πάω στον κύριο Θεοχάρη. Ναι, παρακαλώ. Υπάρχει μια αντινομία στην κριτική. Δεν λέγανε εκείνοι ότι θέλουν να τελειώσει το μνημόνιο χτες? Ότι θα το καταργούσαν με ένα νόμο? Δεν είχε υπάρξει κοινή ψηφοφορία? Την είχε εισηγηθεί τότε το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος στην Επιτροπή Οικονομικών? Σηκώσαν τα χεράκια και καταργήσανε το μνημόνιο με ένα νόμο και με ένα άρθρο? Και τώρα μας εγκαλούν γιατί δεν δώσαμε μεγάλη παράταση στο μνημόνιο? Σας εγκαλούμε ότι στήσατε παγίδα με τον Σόιμπλε. Εδώ υποτίθεται ότι να τον καταργήσετε την επόμενη μέρα το πρωί. Θα έβγαινε και τώρα μας βάζουν χέρι. Γιατί δεν το κάναμε 6 μήνες? Δεν το κάναμε 6 μήνες για να μην σας δεσμεύσουμε, κύριε φίλε. Για να μπορείτε να το καταργήσετε την επόμενη μέρα. Συγγνώμη, αυτά είναι. Το μνημόνιο που έλεγα ότι θα καταργήσετε. Γιατί τώρα δεν έχει μνημόνιο. Τι έχει τώρα?
Με το μνημόνιο, λέει ο Σόιμπλε, θα πάτε. Τώρα θα παραπονιούνται γιατί δεν κάναμε βενέ. Έχει μείνει τελείω το μνημόνιο. Κοιτάξτε, κυρία Καλογεροπούλου, η Νέα Δημοκρατία καθυστέρησε λίγο γιατί τα έσκιζε σελίδα-σελίδα. Α, ναι, ναι. Από τι εκλογέ τη. Τώρα οπότε ήταν πολλέ σελίδε. Τέτοια μετά πρέπει να έχω δικαίωμα απαντήσεω. Ήταν πολλέ σελίδε. Πρέπει να έχω δικαίωμα απαντήσεω, αν μπορεί να λέτε. Γιατί κύριε Πολίτη, αισθάνεστε δικηγόρο του κύριου Σαμαρά. Αισθάνεστε δικηγόρο του κύριου Σαμαρά, γιατί να απαντήσετε. Τι λέτε. Αισθάνεστε δικηγόρο του κύριου Σαμαρά. Το είχε πει ο άνθρωπο τώρα προεκλογικά. Αν αισθάνομαι την ανάγκη να υπερασπιστώ την πολιτική του Πρωθυπουργού Αντώνη Σαμαρά, βεβαίως. Το σκίζω σελίδα-σελίδα. Το σκίζω σελίδα-σελίδα, για να τα λέμε συγκεκριμένα, ήταν ότι εμείς, κύριε φίλη, εκείνο που είχαμε πει ότι θα κάναμε είναι ότι θα τελειώναμε την αξιολόγηση μέσα στο μήνα, ότι θα είχαμε περάσει από την αξιολόγηση την προληπτική γραμμή στήριξης, ότι η προληπτική γραμμή στήριξης είχε η ποιότερη εποπτεία και ότι μέσα σε ένα χρόνο αυτή η ιστορία όλη είχε τελειώσει. Γιατί με την προληπτική γραμμή στήριξης βγαίναμε και χρηματοδοτούμε στην αγορά. Αυτά είχαμε πει εμείς. Εσείς εκείνο που λέτε τώρα είναι ότι μένουμε για ένα τετράμινο μέσα στο συγκεκριμένο μηχανισμό και από ό,τι βλέπω. Κύριε Βορύδη, να μην κάνω πρόβλημα. Πάμε στον κύριο Θεοχάρη, παρακαλώ. Πάμε στον κύριο Θεοχάρη. Να μην κάνω πρόβλημα. Κύριε Βορύδη, διότι θέσατε ένα θέμα. Άλλοι, κύριε φίλη και κύριε Βορύδη, δεν γίνεται σημαντικό. Να μονοπολίσετε τη συζήτηση. Είπε για τα τεχνικά κλιμάκια ότι δεν θα κάνουν συζήτηση οι υπουργοί μαζί του. Μάλιστα. Ένα πράγμα σα λέω. Με το Σόιμπλε τα βάλαμε. Τα τεχνικά κλιμάκια θα βοηθούμε στην κουβέντα. Δημόσια αντιπαρατεθήκαμε με την γερμανική οικονομική εξουσία. Με αυτή την προσεγγίση θα καταλήξετε στο εξή. Στο ότι δεν θα μπορέσετε να μιλάτε. Κάνετε λάθος. Και μετά θα ξαναγυρνάτε και θα έχουμε το επόμενο Eurogroup και εσύ που δεν θα έχουμε απόφαση. Μέχρι να καταλάβετε ότι πρέπει κάποια στιγμή να πάρετε απόφαση. Όλοι καταλαβαίνουν ότι τελειώσαν τα τελεσίγραφα. Τα τελεσίγραφα τελειώσαν. Είστε σε καλό δρόμο. Τη μαθαίνετε τη δουλειά, αλλά στο κασίδι το κεφάλι. Η καθυστέρηση κοστίζει πολλά λεφτά. Το know-how τη διαφορά δεν το έχουμε. Πάμε στον κύριο Θεοχάρη, παρακαλώ. Κυρία know-how διαφορά δεν έχουμε στη διακυβέρνηση. Και οι εκπρόσωποι των άλλων κομμάτων. Και ακροδεξιά σκοπή. Παρακαλώ, άλλο κύριε. Αυτά είμαστε. Όλα πολύ συγκινητικά τώρα. Εντάξει. Όταν δεν έχουμε να πούμε τίποτα άλλο, πετάμε και μια ακροδεξιά στη μέση. Σα πειράζει. Σα ενοχλεί. Παίζει και ένα ακροδεξιά. Σα ενοχλεί. Όχι, δεν έχει αντικείμενο γι' αυτό. Είναι άσχετο. Χαμογελάτε. Για ποιο λόγο. Και τα παιδικά χρόνια του κ. Βορύδη θα μιλήσουμε τώρα. Όχι, δεν μιλάω προσωπικά. Δεν μιλάω προσωπικά. Πάμε στον κύριο Θεοχάρη. Παρακαλώ, κύριε. Πάμε στον κύριο Θεοχάρη. Πώς είδατε, κύριε Θεοχάρη, την εξέλιξη των πραγμάτων μέχρι σήμερα και πώς προβλέπετε ότι θα εξελιχθούν από εδώ και στο εξής. Και πώς βλέπετε το σχέδιο Βαρουφάκη, τα 7 σημεία Βαρουφάκη και τον εμπλουτισμό με άλλα 3 σήμερα. Και ρωτώ και με βάση την πείρα σας από την προηγούμενη θέση που κατήχατε. Περιμένουμε. Δυστυχώς, περιμένουμε την κυβέρνηση να κυβερνήσει. Είναι σημαντικό για την κυβέρνηση να δείξει μια διαφορετική εικόνα στο επίπεδο της διαπραγμάτευσης και καλά κάνει. Αλλά δυστυχώς κάθε μέρα που περνάει, άνθρωποι μπαίνουν στην ανεργία και επιχειρήσεις ψάχνουν πού θα βρούνε να μεταφέρουν την έδρα τους σε χώρα του εξωτερικού. Εάν δεν καταλάβουμε αυτό, εάν δεν καταλάβουμε ότι η κυβέρνηση εκλέχθηκε από τους Έλληνες για να κυβερνήσει στην Ελλάδα και δεν εκλέχθηκε για να βρίσκεται συνέχεια στις Βρυξέλλες, όσο και αν οι Βρυξέλλες είναι πάρα πολύ σημαντικές για το αύριο το δικό μας και των παιδιών μας, αλλά δεν είναι μόνο οι Βρυξέλλες. Και αυτή τη στιγμή περάσαν 50 μέρες και περιμένουμε ακόμα να δούμε τα δείγματα γραφής αυτής της κυβέρνησης. Λέτε ότι στο εσωτερικό της χώρας η κυβέρνηση είναι με κατεβασμένα τα μολύβια. Και δυστυχώς αυτό είναι που θα έρθει σαν την ουρά του Σκορπιού να δαγκώσει την ίδια την κυβέρνηση. Διότι το να πας να διαπραγματευτείς πρέπει να είσαι οχυρωμένος τα μετόπισθεν. Αν τα μετόπισθεν είναι τα έσοδα να πηγαίνουν κάθε μήνα από το κακό στο χειρότερο και να ξέρει ο άλλος ότι έχεις μια εβδομάδα που μπορείς να στέκεσαι όρθιος, να είστε σίγουροι ότι το κατσαβίδι θα το στρίψουν κι άλλο μέσα, ώστε να σου πνίξουν το λαιμό. Συνεπώς, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία η κυβέρνηση αυτή να αρχίσει ορισμένα πράγματα τα οποία δεν έχουν και κανένα πολιτικό ρίσκο. Δηλαδή, εγώ πραγματικά προσπαθώ να καταλάβω. Μέσα στις 7 αυτές του κυρίου Βαρουφάκη προτάσεις, που ελπίζω να εμπλουτιστούν όπως δήλωσε σήμερα, δεν είδαμε την ανεξαρτησία ενός αυτόνομου οργανισμού για τα δημόσια έσοδα. Έχει πολιτικό ρίσκο αυτό. Η κυβέρνηση, αν το κάνει αυτό, θα υπάρξει έστω και ένας πολίτης ο οποίος θα της πει είσαι μαζί με τη διαφθορά, όχι κατά της διαφθοράς. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Όχι απλώς δεν έχει πρόβλημα στο εσωτερικό, δεν έχει ούτε στο εξωτερικό. Πολύ φοβάμαι λοιπόν
ότι αν αυτό το πράγμα γίνεται λόγω της εσωτερικής κατανάλωσης, εσωτερικής εννοώ στο εσωτερικά του ΣΥΡΙΖΑ, επειδή πρέπει να κρατηθούν κάποιες ισορροπίες ή τι πρέπει να γίνει, ή για άλλους λόγους που εγώ δεν μπορώ να κατανοήσω, το θέμα είναι ότι πληρώνουν Έλληνες πολίτες οι οποίοι χάνουν τις δουλειές τους και οι οποίοι βλέπουν τις επιχειρήσεις τους να κλείνουν. Μάλιστα. Αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί. Κύριε Σγουρίδη, θα σας αφήσω τελευταίο από τα κόμματα για να δώσετε την απάντηση από πλευράς της κυβέρνησης. Ελάτε, κυρία Γεννηματά, πώς είδατε τον πρώτο γύρο της διαπραγμάτευσης και έρχομαι αμέσως. Κοιτάξτε, κύριε Χατζηνικολάου, εγώ θέλω να πω μία φράση. Δεν πρέπει να χαθεί άλλος χρόνος για τη χώρα. Όχι άλλη σπατάλη χρόνου. Μας πήρε περίπου 15 ημέρες να καταλάβουμε ότι η δημιουργική ασάφεια δεν είναι ο τρόπος με τον οποίο, με τον οποίο συζητούν και διαπραγματεύονται οι Ευρωπαίοι. Έχουν προηγηθεί δύο χαμένα εξάμηνα. Ένα χαμένο εξάμηνο στην έναρξη της διακυβέρνησης Γεωργίου Παπανδρέου Πασόκ, μέχρι να καταλάβει η κυβέρνηση τότε τι συνέβαινε και οδηγηθήκαμε τελικά στο μνημόνιο, και κατά τη γνώμη μου, ο κύριος Βορύδης διαφωνεί, ένα εξάμηνο χαμένο στο τέλος της κυβέρνησης Σαμαρά. Και μια χαμένη πενταετία με την κυβέρνηση Καραμαλίου που εκτοξεύτηκαν και τα ελλείμματα και το χρέος, θα προσθέσω εγώ. Αλλά αυτό που πρέπει να δούμε τώρα... Με την κυβέρνηση Σιμίτη, δεν αργήσουμε να το λέμε πίσω. Εγώ δεν δίνω κανέναν. Μην γυρνάμε τώρα να πιάσουμε τώρα τα πεπραγμένα γιατί μετά θα αρχίσει να φωνάζει. Να γυρίσουμε στην κυρία Γεννηματά. Επί μία ώρα σας παρακολουθώ και σας ακούω με μεγάλη προσοχή. Και δεν διέκοψα. Απολύτως κανένα. Λέτε και πράγματα λοιπόν που στέκονται όμως. Και αν θέλετε να ρίξετε πολιτικές ευθύνες, ότι στέκεται να πάτε και στον κύριο Σιμίτη να τις ρίξετε. Τους αρχιερείς μια πλάτη της δεκαετίας. Γράψτε της τι θέλετε να πει. Όχι, άμα σας δυσαρεστεί. Θα γράψω αυτό που αφήστε, λέει εκείνη. Θα γράψω άλογο αύριο. Άμα θέλετε να πει αυτά που θέλετε, όχι, να γράψετε. Να πει για το Σιμίτη, λέω, ρωτάω. Στείλτε ένα τηλεγράφημα. Όχι, κύριε Νίκο, λέω για το Σιμίτη. Δεν θα πει. Δεν θα πει για τον κύριο Σιμίτη. Κοιτάξτε, κύριε Νίκο, εμένα με ενδιαφέρει ότι αυτή τη στιγμή, επειδή 15 μέρες προσπαθούσαμε να καταλάβουμε και να συνεννοηθούμε ότι πρέπει να πάρουμε χαρτί και μολύβι και οι προτάσεις, τα διάφορα mail να είναι συγκεκριμένες, να εξειδικευθούν, να έχουν δίπλα ποσά, να καθίσουμε να δουλέψουμε. Μας πήρε αυτό 15 μέρες. Χάνει χρόνο λοιπόν η χώρα. Και αυτή τη στιγμή τι συμβαίνει? Κινδυνεύει η αγορά, η πραγματική οικονομία, από οικονομική ασφυξία. Αυτή τη στιγμή οι μικρομεσαίοι επιχειρηματίες στενάζουν και δεν μπορούν να βρουν χρήματα, διότι οι τράπεζες, ό,τι έχουν και δεν έχουν, πρέπει να το δίνουν για να συντηρείται η χώρα. Έχουν στερέψει τα ασφαλιστικά ταμεία από τα αποθεματικά. Έχουμε πάρει χρήματα κοινοτικά από τους αγρότες. Ψάχνουμε να βρούμε πώς θα κόψουμε χρήματα από τα νοσοκομεία να χρηματοδοτήσουμε τη χώρα. Αυτή όλα αυτά σε ένα μήνα μέσα. Αυτή η ιστορία. Όλα αυτά σε ένα μήνα μέσα συνέβησαν. Το γνωρίζετε. Το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, κύριε Φίλη. Πόσο γρήγορα έγινε αυτό. Γιατί ξεκινήσατε τη διαπραγμάτευση λέγοντας ότι δεν χρειάζεστε χρήματα. Λοιπόν, αυτή η ιστορία πρέπει να τελειώνει γιατί η χώρα δεν αντέχει άλλο. Αυτή τη στιγμή έχει ξεκινήσει η ποσοτική χαλάρωση και εμείς είμαστε έξω από αυτή την υπόθεση. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα, κύριε Φίλη. Λόγω μνημονίου. Δεν είμαστε έξω λόγω μνημονίου. Η γραμμή αυτή είναι του κύριου Ντράγκη. Οι χώρες με το μνημόνιο δεν μπαίνουν. Κοιτάξτε να δείτε. Αυτό. Η υπόθεση μνημόνιο-αντιμνημόνιο, σας άκουγα τόση ώρα να μιλάτε με τον κύριο Βορύδη, η υπόθεση μνημόνιο-αντιμνημόνιο που βασάνισε για πάρα πολύ καιρό αυτή τη χώρα, νομίζω ότι πλέον καταραίει. Μετά από το αίτημα για παράταση της κύριας σύμβασης, δηλαδή του μνημονίου, από τη μεριά της κυβέρνησης, είναι σαφές ότι έχει τελειώσει πια αυτή η αντιπαράθεση. Και θα πρέπει να αφήσουμε το τι κάνατε εσείς, το τι κάνανε οι προηγούμενοι και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για τη χώρα. Γιατί διαφορετικά το πολιτικό σύστημα αυτής της χώρας, το ανθρώπινο δυναμικό, θα φανεί κάποια στιγμή πολύ κατώτερο των περιστάσεων. Φάνηκε. Για μένα, κύριε Φίλη, αυτή τη στιγμή αυτό που έχει σημασία, επειδή προσχωρήσατε κι εσείς μετά τη Νέα Δημοκρατία και τη Δημάρ και το ΛΑΟΣ στη μοναδική εθνική στρατηγική που υπάρχει εντός ευρώ για τη χώρα. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτό λοιπόν που έχει σημασία σήμερα είναι να αποφασίσουμε ότι η διαπραγμάτευση είναι μια εθνική υπόθεση. Δεν συμβάλλατε ως αντιπολίτευση όλο το προηγούμενο διάστημα. Μπορείτε να κατανοήσετε τώρα ότι θα πρέπει να αξιοποιηθεί η εμπειρία, ότι θα πρέπει να υπάρξει
ένα σχέδιο εξόδου της χώρας από την κρίση, ότι θα πρέπει να υπάρξει αξιοποίηση της εμπειρίας. Δεν μιλάμε για καρέκλες και για θέσεις και για όλα αυτά. Προφανώς έχουμε απολύτως κατανοήσει εμείς που βρισκόμαστε. Είναι απόλυτα σαφές. Όμως, εάν υπάρξει ένα σχέδιο ολοκληρωμένο, μια πρόταση διαπραγμάτευσης από όλες τις δυνάμεις που πιστεύουν στον ευρωπαϊκό προσανατολισμό αυτής της χώρας, καταλαβαίνετε πόσο πιο ισχυρή θα γίνει αυτή η διαπραγμάτευση και πώς μπορεί να εξασφαλίσει κοινωνική συνένεση στην ελληνική κοινωνία που όλο αυτό τον καιρό παρακολουθεί και αναρωτιέται ποιοι είναι οι προδότες, ποιοι είναι οι δοσύλλογοι, ποια είναι η κατεύθυνση που πρέπει να έχει η χώρα. Και τι τελικά πρέπει να γίνει για να μπορέσουν να μείνουν τα παιδιά στην Ελλάδα και να μην μεταναστεύουν όλα αυτά τα μυαλά και όλο αυτό το ανθρώπινο δυναμικό. Νομίζω λοιπόν ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία να σταματήσουμε αυτούς τους διαχωρισμούς, να ενώσουν τις δυνάμεις τους οι άνθρωποι που έχουν εμπειρία και δυνατότητες και να σχεδιάσουμε μια πρόταση η οποία θα μπορεί να εκφράζει τη μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Εσείς έχετε δει κάποια διαπραγμάτευση μέχρι τώρα να γίνεται? Έχετε δει? Ακριβώς γι' αυτό λέω ότι πρέπει να φτιάξουμε την πρόταση της διαπραγμάτευσης. Να τη δούμε τη διαπραγμάτευση και να την κρίνουμε. Γιατί δεν υπάρχει διαπραγμάτευση μέχρι αυτή τη στιγμή. Δετάρτη αρχίζει. Γι' αυτό λοιπόν λέω ότι πρέπει να δημιουργηθεί η πρόταση της διαπραγμάτευσης, κύριε Χατζή, και να αξιοποιηθεί η εμπειρία που υπάρχει. Γιατί εγώ βλέπω διάφορα mail με αποσπασματικά μέτρα. Ήτανε πρώτο κυρία θέμα, Γεννημάτα, πρώτο δεν θέμα είναι η επιτυχία της κυβέρνησης ότι άνοιξε το θέμα του πλεονάσματος για τα επόμενα δύο χρόνια. Ότι δηλαδή το 3 και το 4,5% που είχαν κλειδώσει οι δικές σας κυβερνήσεις για το 2015 και το 2016 τίθεται υπό αμφισβήτηση. Στο θέμα του πλεονάσματος, εγώ θέλω να πω τρία πράγματα. Εδώ και ένα χρόνο τουλάχιστον, το ΠΑΣΟΚ μιλάει για την ανάγκη μείωσης του στόχου για πρωτογενές πλεόνασμα. Ήτανε απολύτως βέβαιο θα συμβεί. Δεύτερον, το πρωτογενές πλεόνασμα συνδέεται και άμεσα με το θέμα της εξυπηρέτησης του χρέους και αποκτά μεγάλη αξία και μεγάλη σημασία όταν τα βλέπουμε αυτά μαζί και ξέρουμε ποιος είναι ο στόχος σε σχέση και με την εξυπηρέτηση, το κόστος εξυπηρέτησης του χρέους. Το θέμα χρέος έχει σταματήσει να συζητιέται από την κυβέρνηση. Σε αυτό έχετε δίκιο. Η δε διαγραφή μονομερής του χρέους για το δεύτερο έχει πάει στο χρονοδούλα από της ιστορίας. Είναι το άλλο επίπεδο διαπραγμάτευσης. Τρίτον. Με τον Ιούνιο. Θα το δούμε αυτό κάποια, τώρα το δούμε, θα τώρα. Το δούμε αυτό κάποια στιγμή. Το λέει στιγμή. Και ο Γιούγκερ, το ανέφερα. Έχει, είναι απαγορευμένη λέξη από το λεξιλόγιο του κυρίου Βαρυφάκη το καθόλου. Θέμα χρέος. Τρίτο ζήτημα, το θέμα πρωτογενές πλεόνασμα. Πρέπει να το συζητάμε και με βάση τα έσοδα. Αν έχουμε ήδη υστέρηση εσόδων όπως φαίνεται ότι γίνεται, είναι προφανές ότι πρέπει να έχουμε μικρότερο στόχο. Δεν μπορεί να είναι αντίστροφα τα πράγματα. Δεν σημαίνει λοιπόν ότι αυτό είναι αποτέλεσμα επιτυχούς διαπραγμάτευσης. Είναι αποτέλεσμα της πραγματικότητας. Όταν έχεις λιγότερα έσοδα, προφανώς πρέπει αναγκαστικά να έχεις και μικρότερο πρωτογενές πλεόνασμα. Επιστρέφω λοιπόν σε αυτό που έλεγα πριν, την ερώτησή σας κύριε Χατζηνικολάου. Υποτίθεται, και εγώ δεν το αμφισβητώ, γιατί πραγματικά θέλω να δω τη χώρα να βγαίνει από την εξάρτηση και από τα μνημόνια και να στέκεται στα πόδια της. Πρώτο θέμα είναι η καταπολέμηση και αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής. Και έρχεται το mail Βαρουφάκη και τι λέει. Στη συνέχεια ανακαλύφθηκε και η λοταρία και τα κίνητρα για τους φορολογούμενους να ζητούν αποδείξεις και το θέμα των ενδομηλικών συναλλαγών. Τι μας είπε? Ότι πρέπει να κυκλοφορούν οι νοικοκυρές και οι τουρίστες καλωδιωμένοι για να αντιμετωπίσουν τη φοροδιαφυγή. Και αντί για σκληρή διαπραγμάτευση, εγώ είδα να γινόμαστε ανέκδοτο. Και το αντέγραψα από εσάς αυτό. Είναι του κ. Παπακοσταντίνου ιδέα. Εγώ είδα να γινόμαστε ανέκδοτο. Και όλοι μαζί από την Αμερική. Εγώ είδα ότι γίναμε ανέκδοτο, κύριε Φίλιππ. Όχι ανέκδοτο. Και επειδή ξέρω ότι είστε άνθρωπος αντικειμενικός και δίκαιος, καλό είναι να μην τα στηρίζετε όλα. Όλα το αντέγραψα από εσάς, λέω. Σας δίνω το πρωτότυπο. Κατάλαβα προηγουμένως ότι δεν το στηρίζατε αυτό. Όχι, δεν είναι επιτυχής ιδέα, το λέω. Εγώ λοιπόν νομίζω ότι καλό θα είναι να μαθαίνουμε από τα λάθη των προηγούμενων και να προχωράμε μπροστά. Είναι πάρα πολύ κρίσιμες οι στιγμές και δεν υπάρχει καιρός για χάσιμο. Και ακούω και άλλα διάφορα για δημοψήφισμα, λέει, και για εκλογές, εάν δεν γίνουν δεκτές οι προτάσεις μας. Επαναλαμβάνω, πρώτα πρέπει να δούμε ποιες είναι αυτές οι προτάσεις. Και δεύτερον, πού θα οδηγήσει αυτή τη στιγμή ένα δημοψήφισμα? Τι σημαίνει ένα δημοψήφισμα στην παρούσα φάση? Πού το ακούσατε αυτό? Σημαίνει
ο κύριος Βαρουφάκης. Γι' αυτό λέω, καταλαβαίνετε. Δεν είναι δυνατόν την παραπληροφόρηση, τον κυτρινισμό να τον φέρουμε στην κουβέντα. Απίτησε ο άνθρωπο μεγάλη αφήγηση. Δεν το διέψευσε. Απίτησε. Όχι, άλλο δεν λέω. Το είπε. Δεν το λέω. Δεν το πω. Το έχει διαψεύσει αυτό. Αμέσω το διέψευσε. Και σήμερα σε ένα εξτύπωμα σαφή. Κανέναν δεν διαψεύστηκε. Από τον ίδιο σα λέω. Και σήμερα σε ένα εξτύπωμα. Για το ευρώ διαψεύστηκε. Είπε για ποιο λόγο το διαψεύστηκε. Για το ευρώ το διέψευσε. Ο Καλύβη. Εάν εσεί διαψεύδετε και λέτε ότι. Τον κύριο Βαρουφάκη. Δημοψήφισμα ή εκλογέ, αν δεν πάνε καλά τα πράγματα. Ο κύριο Βαρουφάκη, ο υπουργό οικονομικών τύπων. Το οποίο επανέλαβε ο κύριο υπουργό εθνική άμυνα. Έχει σημασία η υπεύθυνη τοποθέτηση του υπουργού οικονομικών. Δεν είπε ο άνθρωπο δημοψήφισμα. Πάντω το είπε και ο κύριο Καμένο το Σάββατο σε συνέντευξή του στην αγορά. Στην αγορά, ακριβώς. Δεν διαψεύει τώρα από το Μαξίμου, όχι. Το είχατε βάλει αυτό στο τραπέζι. Άλλο πράγμα η συνταγματική δυνατότητα. Και άλλο η πολιτική επιλογή σήμερα. Το βάλαμε και σύνταγμα πολλές μα σήμερα το πατέ. Δεν κάναμε γενική συνταγματική θεωρία ότι υπάρχει δημοψήφισμα στο Σύνταγμα. Με μία δεν φράση. Είπε σήμερα κανείς. Τώρα είχαμε διαπραγμάτευση. Πολύ, έχετε πάρα πολύ νοπή εντολή και οφείλετε να κυβερνήσετε. Οφείλετε επιτέλους να παρουσιάσετε. Διαβάζετε αυγή μου φαίνεται. Μία σαφή πρόταση διαπραγμάτευσης. Πρέπει να πείτε ποια είναι αυτά τα μέτρα και ποιες είναι αυτές οι μεταρρυθμίσεις που πρέπει να γίνουν αύριο στη χώρα. Εμείς θέλουμε να στηρίξουμε συγκεκριμένες μεταρρυθμίσεις που θα αντιμετωπίσουν και τη φοροδιαφυγή και θα στηρίξουν επιτέλους και την ανάπτυξη και θα στηρίξουμε και κάθε μέτρο που θα είναι απέναντι στην ανθρωπιστική κρίση. Θα ψηφίσει το Πασόκ τη 13η σύνταξη για παράδειγμα. Οτιδήποτε φέρει η κυβέρνηση σε αυτή την κατεύθυνση που θα ανακουφίσει, που θα στηρίξει αδύναμες κοινωνικές ομάδες και θα έχει τη δυνατότητα να χρηματοδοτηθεί, φυσικά και θα το στηρίξουμε. Όμως θέλω να πω ότι οι προτάσεις που μας έφερε για την ανθρωπιστική κρίση είναι πολύ κατώτερες όλων των εξαγγελιών και πολύ κατώτερες του ελάχιστου κοινωνικού εισοδήματος που είχε εξασφαλιστεί και είχε συγκεκριμένο μηχανισμό για να βρίσκουμε το ποιοι είναι οι δικαιούχοι. Είναι μεγάλο μειονέκτημα της πρότασης που έχετε φέρει ότι θα οδηγήσει τελικά σε ένα νέο πελατειακό μηχανισμό, διότι όλα είναι τελείως λευκό στα χέρια της υπουργικής απόφασης που θα εκδώσει. Μια φράση ήθελα στην ερώτηση που έκανε. Έχουμε πολλούς που δεν έχουν μιλήσει. Πολύ λιγότεροι οι δικαιούχοι σε σχέση με τις ενισχύσεις που υπάρχουν για την ενέργεια και το ρεύμα. 10 δευτερόλεπτα έναντι 600.000. Στην ερώτηση που κάνατε για το πρωτογενές πλεόνασμα, πρέπει να προσέξει η κυβέρνηση το εξής απλό. Θα πετύχει στη διαπραγμάτευση το 3 να γίνει 1,5, άρα να γλιτώσει, εγώ να το δεχτώ, να γλιτώσει 1,5% μέτρα. Και επειδή καθυστερεί για το πού θα γίνουν οι διαπραγματεύσεις με τα τεχνικά κλιμάκια, να φέρει τελικά μέσα σε 1 με 2 μήνες να έχουμε 0 πλεόνασμα και να πρέπει να ξαναπάρει πάλι 1,5% του ΑΕΠ μέτρα για να το φέρει στο 1,5% το 0. Γιατί σε 1 με 2 μήνες, έτσι πως πάνε τα πράγματα, αν δεν ξεκινήσουμε τώρα να βάζουμε τάξη, θα πάμε σε 0 ή και έλλειμμα, όπως είπε ο κύριος Ρέγκλη. Και θα αναγκαστούμε να πάρουμε πάλι μέτρα πριν, σε πιανού το κεφάλι του ελληνικού λαού. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Εάν το πλεόνασμα φτάσουμε στο έλλειμμα, θα έχουμε τεράστιο πρόβλημα. Πάμε στο κύριο Γιώκα, σας παρακαλώ. Ελάτε, κύριε Γιώκα. Κύριε Χατζηνικολάου, νομίζω αν κάποιος έλεγε από τους τηλεθεατές που μας βλέπουν ή από τον ελληνικό λαό ότι όλα τριγύρω αλλάζουν και όλα τα ίδια μένουν, δεν θα ήταν πολύ μακριά από την πραγματικότητα. Από την άποψη ότι ζούμε ξανά τις τελευταίες μέρες το ίδιο σκηνικό με το φόβο, με το κλίμα φόβου τρομοκρατίας αν θα πάρουμε... Συγγνώμη που σας διακόπτω, με ειδοποιούν από το κοντρόλ ότι υπήρξε και επίσημη ανακοίνωση από το Eurogroup η οποία λέει ότι τα τεχνικά κλιμάκια θα έρθουν στη συνέχεια και στην Αθήνα. Ελάτε, κύριε Γκέντρο. Λοιπόν, ζούμε το ίδιο κλίμα φόβου και τρομοκρατίας, το αν θα πάρουμε ή δεν θα πάρουμε τη δόση, τις ίδιες δηλώσεις από τους θεσμούς, την Ευρωπαϊκή Ένωση, την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και τη Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, που όλοι μιλάνε για συνέχιση της στήρησης των δεσμεύσεων. Και παρεπιπτόντως, θα ήθελα να πω το εξής. Πριν λίγες μέρες ο κύριος Τσίπρας είπε ότι ο κύριος Ντράγκη και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα έχει βάλει τη θηλιά στο λαιμό της Ελλάδας. Αν δεν κάνω λάθος, ο κύριος Ντράγκη προεκλογικά αλλά και μετεκλογικά εμφανιζόταν από την κυβέρνηση, από το ΣΥΡΙΖΑ
προεκλογικά και από την κυβέρνηση μετά, ότι ήταν ο βασικός πρωταγωνιστής της αλλαγής στην Ευρώπη. Με την ποσοτική χαλάρωση που αμφισβητεί το οικοδόμημα της Μέρκελ και μάλιστα, κύριε Χατζηνικολάου, αν θυμάστε με το εκλογικά, ο κύριος Δραγασάκης ήταν αυτός που είπε ότι να μην βάζουμε λόγια στο στόμα του κυρίου Ντράγκη, γιατί αυτός δεν έχει μιλήσει ακόμη. Λοιπόν, μίλησε και ο κύριος Ντράγκη και είπε τήρηση των δεσμεύσεων, συνέχιση των μεταρρυθμίσεων, συνέχιση δηλαδή όλου αυτού του δρόμου που ακολουθήσαν οι κυβερνήσεις εναλλάξ, Νέα Δημοκρατία και Πασόκ τα προηγούμενα χρόνια και μας έφερε ως εδώ. Επομένως, ζούμε το ίδιο σκηνικό. Δεύτερο ζήτημα, πιέσεις των δανειστών. Πάνω σε ποια βάση εκδηλώνονται αυτές οι πιέσεις? Πάνω στη βάση της αποδοχής από την κυβέρνηση του χρέους, ότι το χρέος πρέπει να αποπληρωθεί και οι δόσεις, ένα χρέος που σημειωτέων δεν δημιούργησε ο ελληνικός λαός και εμείς λέμε ότι δεν μπορεί και δεν πρέπει να αποπληρώσει. Πάνω στη βάση ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι το κοινό μας σπίτι και οι κανόνες πρέπει να τηρηθούν. Και το πιο σημαντικό, ως απόρρια των προηγουμένων, πάνω στη βάση μιας συμφωνίας που υπέγραψε στις 20 του Φλεβάρη, που αποτελεί, ό,τι και να λέμε, και τυπική και ουσιαστική επέκταση του μνημονίου. Το οποίο λέει αξιολόγηση από τους θεσμούς, την Τρόικα, πείτε το όπως θέλετε, τα τεχνικά κλιμάκια. Το οποίο λέει συνέχιση της επιτήρησης. Το οποίο λέει όχι μονομερείς ενέργειες, αυτό επιβεβαιώθηκε και σήμερα με τις συγκεκριμένες δηλώσεις που έγιναν, προκειμένου να πάρουμε τη δόση. Άρα, κύριε Χατζηνικολάου, ζούμε το ίδιο έργο. Συμφωνία. Η συμφωνία αυτή μαζί με τη λίστα Βαρουφάκη δεν είναι μόνο τα 7 μέτρα του σημερινού ή το προχθεσινού email. Υπάρχει μια ολόκληρη λίστα η οποία που συνοδεύει τη συμφωνία της 20ης Φλεβάρης. Η οποία ξεκινάει από ιδιωτικοποίησεις και φτάνει μέχρι ενοποίηση ασφαλιστικών ταμείων, μέχρι κατάργηση πρόωρων συντάξεων, μέχρι. Και αυτή η συμφωνία είμαστε στη φάση που τώρα πρέπει να συγκεκριμενοποιηθεί, να εξειδικευτεί και να κοστολογηθεί. Παρεμπιπτόντως, κύριε Χατζηνικολάου, η συμφωνία αυτή δεν έχει έρθει ακόμη στη Βουλή. Εμείς λέμε και για έγκριση και για ψήφιση. Αλλά δεν έχει έρθει ούτε για συζήτηση και ενημέρωση. Ήδη είμαστε ένα μήνα μετά, κοντά. Ο κύριος Φίλης είπε ότι θα έρθει για ενημέρωση. Η κυβέρνηση έλεγε με non-paper ότι άμεσα επίκειται να έρθει. Λοιπόν, ένα μήνα είμαστε. Ένα μήνα, μην τα μπερδεύετε. 20 μέρες. 21 μέρες. Η συμφωνία δεν έχει έρθει ακόμη. Εμείς λέμε και για ψήφιση και για έγκριση. Λοιπόν, και ήδη έχουν μπει στο τραπέζι της συζήτησης. Έχουν μπει και οι ιδιωτικοποιήσεις. Έχει μπει και το ζήτημα των συντελεστών του ΦΠΑ. Στη δική σας εκπομπή, κύριε Χατζηνικολάου, ο κύριος Βαρουφάκης είπε ότι όνειρό μου είναι ένας ενιαίος συντελεστής ΦΠΑ, ο οποίος ήταν πρόταση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου πριν μερικά χρόνια και ο οποίος είχε σηκώσει θύλα αντιδράσεων και σωστά. Γιατί ένας ενιαίος ΦΠΑ θα οδηγούσε σε ανατίμηση βασικών ειδών λαϊκής κατανάλωσης. Συν το κούρεμα του προγράμματος της Θεσσαλονίκης. Το 12.000 έχει πάει περίπατο, ο 751 το 2016 και αν συμφωνήσουν οι κοινωνικοί εταίροι, όχι με νόμο, δεν λέει που θέλαμε νόμο, τελείως αυτό. Αν συμφωνήσουν οι κοινωνικοί εταίροι, ο ΣΕΒ δηλαδή, η ΓΕΣΕ και ούτω καθεξής. Λοιπόν, και το νομοσχέδιο για τις ανθρωπιστικές κρίσεις που σωστά υπόθηκε ότι στο πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης τα 4 αυτά σημεία, δηλαδή σύτηση, στέγαση, ενίκιο και ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, προβλεπόταν 1.300 για αυτά τα 4 μέτρα στο πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης και φτάσαμε στα 200 εκατομμύρια. Η προηγούμενη κυβέρνηση δηλαδή κούρευε μισθούς συντάξεις για να πληρώσει δόσεις. Η σημερινή κυβέρνηση κουρεύει το πρόγραμμά της για να πληρώσει επίσης δόσεις. Και ένα πολύ σημαντικό, κύριε Χατζηνικολάου, ζήτημα είναι το εξής. Ο εσωτερικός δανεισμός είναι σημαντικό. Δεν μπορεί να περνάει. Συγγνώμη, έτσι. Δεν βλέπετε πουθενά εσείς ένα φως δηλαδή. Είναι μια αριστερή κυβέρνηση. Και προσπαθεί. Καλά, μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Όχι, δεν λέω ότι να αυτοχαρακτηρίζεται όπως θέλει. Συγχωρείτε, με τα εξέλιξη του κουκού εσωτερικού είναι. Μην τα λέτε όπως θέλετε. Ακόμα χειρότερα το σου. Εγώ τι. Μου φορτώνει το κουκού εσωτερικού εμένα. Από τον άνθρωπο. Το έκανε τώρα. Είπε το κουκού, και το κουκού εσωτερικό. Λέω με τα εξέλιξη. Πληγέ εμφυλίου του. Όχι, δεν άλλο με τα εξέλιξη. Ενώ τη αριστερά δεν βλέπετε τίποτα. Σαν αριστεροί, σαν κομμουνιστέ, δεν βλέπετε κάτι που να έρχεται που να είναι πιο θετικό. Εδώ τους έχετε κατακεραυνώσει χειρότερα από τη δεξιά και την κοινή. Κύριε Χατζή, στην κριτική εμείς εδώ, βλέπουμε, εμείς βλέπουμε, λέω, δεν ξέρω, εμείς βλέπουμε ένα μήνα μετά, ένα φως, κάτι. Ένα μήνα μετά, ότι μια σειρά βασικά ζητήματα, βασικά στρατηγικά, δεν, ξέρετε, δεν είναι θέμα προθέσεων, ούτε είναι θέμα
ιστορικών καταβολών και ιδεολογικών καταβολών του καθενός. Πώς δεν είναι. Όχι, δεν είναι. Δεν είναι ιδεολογικό καταβολών του καθενός τι έκανε στο παρελθόν. Είναι ότι εδώ υπάρχει αποδοχή ενός πλαισίου που λέει κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που λέει αναγνωρίζω το χρέος, που λέει ότι θα διαχειριστώ αυτή την οικονομία του κεφαλαίου που έχει συγκεκριμένους νόμους. Που έχει συγκεκριμένους νόμους. Τι να κάνουμε. Αυτό είναι καπιταλισμός λέγεται. Ναι, και ναι. Έχει συγκεκριμένους νόμους. Λοιπόν, όταν επομένως αποδέχεσαι όλο αυτό και τις καλύτερες προθέσεις να έχεις, αυτό προσπάθησα οδηγήσε κύριε Χατζή, πρέπει να πάμε σε μια μικρή διακοπή. Εμείς έχουμε πει και προεκλογικά και βάλτε μια τελεία παρακαλώ. Το έχουμε δηλώσει με κάθε... Να απαντήσω στην κυρία Κοραή. Ρωτήσατε κυρία Κοραή. Με ρώτησε αν θα ψηφίσουμε. Θα ψηφίσετε. Λοιπόν, έχουμε πει ότι όποιο νομοσχέδιο έχει, το οποίο πραγματικά δίνει μια ανακούφιση στο λαό, είναι σε μια φιλολογική κατάσταση. Όχι μαϊμού όμως. Όχι μαϊμού σαν και αυτά που έχουμε δει μέχρι τώρα. Φυσικά δεν είναι διανθρωπιστικό. Πάμε σε μια. Όχι, όχι, κυρία Καλογεροπούλου, πρέπει να πάω σε διαφημίσεις. Το έχω πει ήδη. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις. Επιστρέφω με τον κύριο Σγουρίδη, τον υφυπουργό και εκπρόσωπο των ΑΝΕΛ στην απόψινή μας συζήτηση. Και θέλω να βάλουμε και ένα-δυο ακόμα παραμέτρους στην κουβέντα μας. Έχουμε εξεταστική επιτροπή. Κατατίθεται την επόμενη εβδομάδα. Ακούω ότι αφορά το διάστημα από το 2009 μέχρι το 2014. Και το PSI μέσα. Ναι, εγώ δεν αναφέρομαι σε αυτά που είναι μέσα. Αυτά που είναι μέσα είναι μέσα. Ναι. Θέλω να δούμε και για αυτά που είναι έξω. Πάμε είναι σε μικρή διακοπή και επανερχόμαστε. Πρέπει να πας στις δημόσιες υπηρεσίες, στο 11888 σου λέμε τα πάντα. Για ΚΕΠ και εφορίες, για υπουργεία και πολεοδομίες, αλλά και για δημαρχία. Ό,τι και αν ψάχνεις, το βρίσκεις στο 11888. Βιοενεργό οργανικό πυρίτιο από Τσουκνίδα. Βοηθήστε τον οργανισμό σας να παράγει μόνος του κολαγόνο. Γνωρίστε το οργανικό πυρίτιο και θα εκπλαγείτε. Γιατί η γνώση είναι δύναμη. Δύναμη του σώματος, του οργανισμού, της ομορφιάς μας. Βιοενεργό οργανικό πυρίτιο από την Dexil. Καινοτομία που υπόσχεται την αλήθεια. Από την Genecom. Αυτό το Σάββατο με την αγορά. Joe Cocker Live. Το τελευταίο διπλό CD του θρύλου της ροκ με όλες τις μεγάλες επιτυχίες του. Το Σάββατο η κασετίνα και με τα δύο CD. Μαζί, μυστήσιμα και νόστιμα. Αυθεντικές γεύσεις από τη λαϊκή μας παράδοση και τη γνήσια μοναστηριακή κουζίνα. Αγορά, νέα πολιτική και οικονομική εφημερίδα με την υπογραφή του Νίκου Χατζηνικολάου. Για να προχωρήσεις μπροστά, πρέπει πρώτα να κοιτάξεις πίσω. Και όλα αυτά που στην αρχή μοιάζουν με απλές εικόνες, να τα δεις να ζωντανεύουν και να αναβιώνουν μπροστά στα μάτια σου όλη την παραγωγική μας ιστορία. Από τον πυλό, στο μάρμαρο και στο μπαρούτι. Από την ελιά και το λάδι, στο νερό και στο μετάξι. Από το Βόλο στη Λέσβο και από εκεί στο σουφλί. Από τη Στυμφαλία και τη Δημητσάνα, ως την Τίνο και τη Σπάρτη. Παντού. Ένα ταξίδι που θα σε κάνει να καταλάβεις ότι οι Έλληνες ήξεραν πάντα να αξιοποιούν τους φυσικούς πόρους. Να δημιουργούν. Να καινοτομούν. Και τελικά να προχωράνε μπροστά. Αυτό το ταξίδι κάνουμε πάνω από 10 χρόνια τώρα στο Πολιτιστικό Ίδρυμα του Ομίλου Πειραιός. Και σήμερα ξεκινάμε ένα νέο κύκλο για τον πολιτισμό και το περιβάλλον. Μέσα από τα 7 και σύντομα 9 μουσεία μας σε όλη την Ελλάδα, τις πρωτότυπες εκδόσεις, τα ερευνητικά και εκπαιδευτικά προγράμματα, τη βιβλιοθήκη, αλλά και μέσα από το ανεκτήμητης αξίας ιστορικό αρχείο στην Αθήνα. Αυτή είναι η κληρονομιά μας. Αυτή είναι η ταυτότητά μας. Η Real News ροκάρει και φέρνει αποκλειστικά τη δισκογραφία των Rolling Stones. Αυτή την Κυριακή, Voodoo Lounge 1994. Μαζί, ο Δημήτρης Μητροπάνος τραγουδάει τους μεγάλους συνθέτες. Τα αυθεντικά άλμπουμ που έγραψαν ιστορία. Αυτή την Κυριακή, τα νυχτέλια μας σε μουσική Σταύρου Κουγιουμτζή. Και 5 τυχεροί αναγνώστες κερδίζουν από 10.000 ευρώ. Real News, η αληθινή εφημερίδα.
Τα νέα tablet και smartphone της MLS υποδέχονται τη Mike. Γεια σου, είμαι η Mike. Είμαι εδώ για να σε βοηθήσω. Αγάπη μου. Κλείσε, αγάπη μου. Γιάννης Παπαδόπουλος, κινητό. Γιάννης Παπαδόπουλος, κινητό. Θα αργήσω 10 λεπτά. Ανοιχτά φαρμακεία. Ανοιχτά φαρμακεία. Αν θέλετε, μπορώ να σας πλοηγήσω. Επιλέξτε τώρα ένα MLS tablet ή smartphone με τη μοναδική mic. MLS. Ό,τι λες, γίνεται. Μάρθα. Έλα, Γησίλε. Θέλω να μιλήσουμε πολύ σοβαρά για τη σχέση μας. Μη με χωρίσεις, Αγισίλα, εγώ πότε θα γίνω μάνα. Λόλε. Από πού πηγάζει τόση φρεσκάδα? Η δική μας πηγάζει από το Βίκο. Γιατί τα νέα αναψυκτικά Βίκος είναι τα μόνα με φυσικό μεταλλικό νερό. Τουτά! Νσαΐ! Τάγωνο σαΐ! Με κλασσικοί! Του σηκωτή. Εσέ δίσκε. Τάκο. Ντσέντσοι. Ουστέ. Τασκέ. Κομούτε. Απόκτησε τώρα το Full Pack του ΟΤΕ TV μόνο με 21,90 ευρώ το μήνα και απόλαυσε πλούσιο περιεχόμενο για όλη την οικογένεια. ΟΤΕ. Μαζί είμαστε ένα.